Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε σε άλλη μια ζωντανή μετάδοση της Primetel για το Παγκύπριο Πρωτάθλημα. Απόλλωνας εναντίον του Άρη για την 26η αγωνιστική του πρωταθλήματος, τελευταία αγωνιστική της κανονικής περίοδου. Πολύ σημαντικό παιχνίδι και για τις δύο ομάδες, για τον Απόλλωνα που διεκδικεί το πρωτάθλημα και για τον Άρη που διεκδικεί σήμερα την παραμονή του στην πρώτη κατηγορία μέσα από την διαδικασία των play-off. Βλέπουμε τον τρόπο με τον οποίο ξεκινάει ο Απόλλωνας, με τον Μπρούνο Βάλε κάτω από τα δοκάρια, τον Στυλιανού δεξιά, τον Μερκή και τον Καρυπίδη στο κέντρο της άμυνας. Ο Ρομπέρ θα είναι αριστερά. Χαμπτανή και Κουγιόν θα έχουν ρόλο αμυντικού χαφ στην ομάδα του Απόλλωνα. Ο Μεριέμ λίγο πιο μπροστά με ελεύθερο ρόλο. Λόπες δεξιά, Παπολής αριστερά και Σαγκόη στο κέντρο της επίθεσης. Αυτή είναι η 11 για τον Χριστάκη Χριστοφόρου. Χρήστος Νικολαίδης είναι ο διαιτητής της συνάντησης, Χαράλαμπος Γεωργίου ο πρώτος βοηθός και ο Μιχάλης Μαρίνου ο δεύτερος βοηθός στο τρίο της διαιτησίας για αυτό το πολύ σημαντικό παιχνίδι. Τον Κάνεν με τον Πάνο Κωνσταντίνου ξεκινά κάτω από τα δοκάρια, τον Χριστοφόρο δεξιά, Χαραλάμπους και Ρέις στο κέντρο της άμυνας, Αριστίδου αριστερά, Ντάιμεν και Κέρκες αμυντικά χαφ, Πιντσέλ λίγο πιο μπροστά, Χάκολα δεξιά, ο Κόγια αριστερά και ο Τουράμ θα είναι στο κέντρο της επίθεσης του Άρη. Μπρούνο Βάλε στο πλάνο μας, περιμένει σήμερα να έχει δύσκολο έργο, με την έννοια ότι έχει απέναντι του μια ομάδα η οποία θέλει οπωσδήποτε την νίκη. Ο Τον Κάνεν που έκανε πολλά πειράματα αν θέλετε στην προηγούμενη αγωνιστική, με τον Άρη όμως να παίρνει το πολύ μεγάλο τρίποντο κόντρα στην ανόρθωση με το 2-0. Ο Σαγκόη που πριν από λίγο τιμήθηκε από τον Απόλλωνα για τις 100 συμμετοχές του. Τη συμπλήρωσε για να ακριβολογούμε στην προηγούμενη αγωνιστική, αλλά σήμερα στο πρώτο παιχνίδι εδώ στο Τσίρο στάδιο τιμήθηκε από την ομάδα του Απόλλωνα. Ο Χριστάκης Χριστοφόρου στον πάγκο του περιμένει και περιμένουμε την έναρξη. Με τον Μάριο Χαραλάμπος να είναι δίπλα μου στο σχόλιο, τον παλαιό ποδοσφαιριστή και του Απόλλωνα μεταξύ άλλων. Είμαστε έτοιμοι, Μάριε, θα συζητήσουμε. Καλησπέρα. Καταρχάς θα συζητήσουμε πολλά. Τώρα με την έναρξη του παιχνιδιού στην πρώτη επίθεση είναι ο Άρης με τον Πιντσέλη και τώρα τις πρώτες προσπάθειες και το πρώτο φάουλ στην σημερινή συνάντηση, 26η αγωνιστική, τελευταία της κανονικής περίοδου. Από την επόμενη αγωνιστική πάμε πλέον στα play-off σε μια διαφορετική διαδικασία με 6 ομάδες στο πρώτο γκρουπ να διεκδικούν τον τίτλο και την έξοδο στην Ευρώπη και 6 ομάδες να διεκδικούν την παραμονή τους. Από εκεί και πέρα φυσικά θα τα δούμε όλα αυτά και στην πορεία, αναμένοντας και τα αποτελέσματα όπως θα τρέχουν και στα άλλα παιχνίδια, τα πολύ σημαντικά που συνδέονται με την υπόθεση παραμονής που απασχολεί περισσότερο τον Άρη. Το φάουλ είναι για τον Άρη και το πρώτο φάουλ για τον Άρη στο παιχνίδι. Πριν καν συμπληρώσουμε το πρώτο λεπτό έχουμε δύο φάουλ. Ο Χαμπτανή έκανε την παράβαση και ο Χριστοφόρου στην πρώτη πάσα κοντά, ψάχνοντας τώρα την επίθεση να αναπτύσσεται από τα δεξιά για τον Άρη. Ο Ρομπέρ παραχωρεί το πλάγιο. Ο Ρομπέρ που με εκείνο το τέρμα που πέτυχε κόντρα στην Ομόνια θα έλεγε κανείς ότι εξηλαιώθηκε για πολλά. Έστειλε τον Απόλλωνα στην επόμενη φάση με εκείνο το την απευθείας εκτέλεση φάουλ. Μακρινή εκτέλεση προς την περιοχή του Απόλλωνα. Ο Κέρκες προσπαθεί, στριφογυρίζει, θα βγάλει δεξιά. Είναι καλή μπαλιά για τον Πιντσέλη. Το σουτ, την μπάλα θα αποκρουστεί από τον Βάλε. Η πρώτη στιγμή στο παιχνίδι είναι για τον Άρη, το πρώτο σουτ, η πρώτη τελική προσπάθεια στο παιχνίδι. Πριν συμπληρώσουμε το δεύτερο λεπτό, ο Πιντσέλη βρέθηκε σε καλό σημείο εντός περιοχής. Έκανε το σουτ. Ο Βάλε έδιωξε νέο πλάγιο και αυτό μακρινό. Μπάλα πρέπει να έχει χτυπήσει, έχω την αίσθηση, σε κάποιο χέρι. Να δούμε στην επαναληπτική προβολή. Βλέπουμε την φάση την προηγούμενη με τον Πιντσέλη, λίγο πλάγια, έκανε το σουτ, δοκίμασε. Ο Βάλε ήταν έτοιμος και σταμάτησε την πορεία της μπάλας.
Πάμε στον Ηλία τον Πονηρό που είναι στους πάγκους των δύο ομάδων. Θα μας μεταφέρει ό,τι νεότερο συμβαίνει εκεί. Ηλία, σε ακούμε. Καταρχάς, καλησπέρα και πάλι οι Βόρειοι. Απλώς να αναφέρουμε ότι αυτή τη φορά υπήρχε συνεννόηση και από τον παρατηρητή του αγώνα αλλά και από τον τετάρτο. Έτσι όπως όλα τα παιχνίδια να ξεκινήσουν ακριβώς την ίδια ώρα, να μην παρατηρηθούν φαινόμενα καθυστέρησης για ευνόητους λόγους, όπως γίνεται αντιληπτό. Ενώ πριν την έναρξη της αναμέτρησης, οι ποδοσφαιριστές του Άρη έκαναν τον περιβόητο κύκλο, έδωσαν όρκο νίκης για το σημερινό παιχνίδι. Μάλιστα. Είναι τελικός, το έχουμε πει πολλές φορές. Το παιχνίδι για τον Άρη. Μάνε Χαραλάμπους, πολύ λίγο το δείγμα, αλλά δεν ξέρω τι μπορούμε να πούμε για τον τρόπο με τον οποίο παίζουν. Να δούμε πριν αυτή τη φάση με τον Μεριέμ να παίρνει το φάουλ σε καλό σημείο. Προσποίηση, το φάουλ. Εντάξει, όντως είναι αρκετά νωρίς για να σχηματίσουμε. Όμως από θέμα τακτικής, ο Απόλλωνας ξεκίνησε με το αγαπημένο σύστημα, το 4-2-3-1. Και οι δύο ομάδες παίζουν με το ίδιο σύστημα. Ωραία. Είδαμε και την φάση που κέρδισε το φάουλ ο Μεριέμ. Δεν υπάρχει καμία αμφισβήτηση. Φάουλ με τον Σαγκόη, με αυτά τα φοβερά χτυπήματα που έχει και που μπορούν να δημιουργήσουν πρόβλημα. Καστό Σαγκόη και αρκετοί έχουν προωθηθεί. Καρυπίδης, Γκουγιόν. Βλέπουμε Μερκής έτοιμη, όπως και η αμυντική γραμμή του Άρη για αυτή την σέντρα από τον Σαγκόη. Στο πρώτο δοκάρι έγινε μια κεφαλιά εκεί από τον Μερκή. Μπάλα παραμένει στην περιοχή του Άρη και το πρώτο κόρνερ από την σέντρα που έκανε ο Σαγκόη και την παρέμβαση του Ντάιμεν. Το κόρνερ θα τελεστεί σε πολύ λίγο από τον Μεριέμ, ο οποίος αλλάζει και μπάλα. Προφανώς κάτι δεν του άρεσε με την προηγούμενη και τώρα είναι έτοιμος για την εκτέλεση του κόρνερ. Παίζουμε στο 5ο λεπτό. Κάποιες παρατηρήσεις από τον Νικολαίδη, τον διαιτητή της αναμέτρησης, για αυτά τα γνωστά τραβήγματα εντός περιοχής που ποτέ δεν θα σταματήσουν φυσικά. Όσες παρατηρήσεις και αν γίνουν από τους διαιτητές, αυτά τα τραβήγματα θα υπάρχουν. Από εκεί και πέρα είναι στην διακριτική ευχέρεια του κάθε διαιτητή να σφυρίξει πέναλτι ή επιθετικό φάουλ, όποτε ο ίδιος κρίνει. Πάμε για την εκτέλεση του κόρνερ με τον Μεριέμ. Δεν ήταν καλή, πολύ κοντή εκτέλεση. Ο Κέρκες απομάκρυνε με το κεφάλι και τώρα φάουλ από τον Παπουλή που θα δεχθεί και τις παρατηρήσεις. Εδώ το φάουλ που έκανε, τράβηξε από την φανέλα ο Παπουλής, καθαρό φάουλ. Το φάουλ για τον Άρη, προσπάθησε να βγει στην αντεπίθεση. Εκτέλεση, θα φέρει την μπάλα λίγο έξω από την μεγάλη περιοχή, εκεί που ο Καρυπίδης, ο Μερκής με συγχωρείτε, καθαρίζει την φάση. Αναγνωριστικό ποδόσφαιρο χωρίς αμφιβολία σε αυτά τα πρώτα 6 παρακάτι λεπτά. 0-0 Απόλλωνας Άρης σε ένα παιχνίδι που χαρακτηρίζεται ως κρίσιμο και πολύ σημαντικό. Μέχρι και τελικός έχουμε πει ότι είναι για τον Άρη το σημερινό παιχνίδι κόντρα στον Απόλλωνα. Κέρκες κερδίζει, κάνει το λάθος με τον Σαγκόη να κάνει το ακουνάκι, δεν βρίσκει όμως κάποιο συμπαίχτη του, τον Μεριέμ για την ακρίβεια που ήταν κοντά. Μπάλα παραμένει στον Απόλλωνα. Προσπαθεί από τα δεξιά αυτή τη φορά να επιτεθεί. Δεν ήταν καλή η πάσα που βγήκε από τον Μάριο τον Στυλιανού προς τον Λόπες. Μπάλα πέρασε έξω, πλάγιο για τον Άρη. Παίζοντας κοντά στο 7ο λεπτό, πάντα στο 0-0 Απόλλωνας και Άρης. Το γέμισμα, κερδίζει την κεφαλιά ο Ρομπέρ. Ο Άρης προσπαθεί με τον Πιτσέλη τώρα να επιτεθεί. Θα γυρίσουν πιο πίσω την μπάλα. Έγινε το λάθος. Και το πλάγιο είναι για τον Απόλλωνα. Από την παρέμβαση εκεί του Λόπες. Δεύτερη μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Θα πρέπει να περιμένουμε να φύγει για να συνεχιστεί το παιχνίδι. Τώρα συνέχεια με το πλάγιο του Στυλιανού. Χάνεται την μπάλα, εύκολα τα λάθη σε αυτά τα πρώτα λεπτά. Φυσιολογικό, υπάρχει και αγωνία παλιά που βγαίνει μπροστά. Για να δούμε
τον Άρη σε αυτή την επίθεση. Από τα αριστερά, μπάλα παραμένει εντός αγωνιστικού χώρου. Θα βγει ο Βάλε και θα μαζέψει. Κανένα πρόβλημα για τον τερματοφύλακα του Απόλλωνα. Θα πάρει και πάλι την μπάλα πίσω από τον Ρομπέρ. Προσπαθούν να παίξουν με πάσες από πίσω στην ανάπτυξη του παιχνιδιού οι παίκτες του Απόλλωνα. Η παλιά που βγαίνει είναι λίγο δυνατή για τον Λόπες. Ήταν πάρα πολύ καλή η κίνηση. Κατάφερε με αυτή την πάσα ο Απόλλωνας να διαλύσει ουσιαστικά όλη την αμυντική γραμμή του Άρη, αλλά η πάσα ήταν λίγο πιο δυνατή και δεν έδωσε την ευκαιρία στον Λόπες να βγει απέναντι από τον Πάνο τον Κωνσταντίνο, ο οποίος δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Μπάλα και πάλι στον χώρο της άμυνας του Απόλλωνα, με τον Μερκή να κάνει την παλιά μπροστά για τον Στυλιανού. Είναι καλή. Στυλιανού κατεβάζει, κάνει την προσποίηση, προσπαθεί να ξεφύγει από τον Αριστίδου. Για να δούμε, out από τον επόπτη. Με τις διαμαρτυρίες εκεί του Μάριου του Στυλιανού. Τουράν που στην προηγούμενη φάση πήγε να ανησυχήσει κάπως την άμυνα του Απόλλωνα. Από τα αριστερά μπαίνοντας στην μεγάλη περιοχή. Όμως ο Μπρούνο Βάλε βγήκε έγκαιρα. Βλέπουμε την προηγούμενη φάση. Εδώ νομίζω σωστός ο επόπτης. Η μπάλα έφυγε από το σώμα του Στυλιανού. Προσπάθεια τώρα για τον Απόλλωνα με τον Λόπες να δίνει μπροστά στον Σαγκόη. Καλύπτει εκεί την μπάλα. Δίνεται φάουλ επιθετικό στον Σαγκόη. Ο Χαραλάμπους κάλυψε σωστά την μπάλα. Πήρε το επιθετικό φάουλ από τον Σαγκόη. Μάρια Χαραλάμπους, βλέπεις κάτι διαφορετικό? Πλησιάζουμε το πρώτο δεκάλεπτο. Είναι, όπως είπαμε στην αρχή, αναγνωριστικό παιχνίδι. Πιστεύω ότι ο Άρης θα αρκεστεί σε παιχνίδι αντεπιθέσεων. Είδαμε και με την πάσα που δέχτηκε ο Τουράν και εκμεταλλευόμενος την ταχύτητά του προσπάθησε να δημιουργήσει κάποια απειλή στην εστία του Απόλλωνα. Πιστεύω σε αυτό το ρυθμό θα κυλήσει το παιχνίδι. Με ένα Απόλλωνα να έχει κατοχή και με ένα Άρη να προσπαθεί να κερδίσει την μπάλα στο χώρο του κέντρου και να παίξει γρήγορες κάθετες πάσες στους γρήγορους επιθετικούς που διαθέτει μπροστά. Πρέπει να σημειώσουμε ότι είναι σημαντική απώλεια του Ντίνα που δεν μπορεί να αγωνιστεί για την ομάδα του Άρη. Είναι ένας ποδοσφαιριστής που είναι ο πρώτος σκόρερ της ομάδας τους και αρκετά καλός ποιοτικός ποδοσφαιριστής. Πάμε να δούμε αυτό το κόρνερ, Μάριε, με τον Ντάεμεν για τον Άρη. Από τα αριστερά φέρνει την μπάλα στην μεγάλη περιοχή. Η κεφαλιά που θα γίνει θα περάσει έξω. Κέρδισε την κεφαλιά. Χειροκροτήματα από τον Κάνεν για αυτή την προσπάθεια των παιχτών του Άρη. Έχω την εντύπωση ότι η κεφαλιά ήταν από τον Μιτσέλη. Θα δούμε τώρα το replay. Ναι, από τον Μιτσέλη ήταν η κεφαλιά, πέρασε έξω. Ο Άρης πάντως έχει τελειώσει δύο φάσεις με όποιο τρόπο και αν έγιναν αυτές και οι δύο από τον Μιτσέλη. Αυτό το κόρνερ πέρασε ανεκμετάλλευτο. Ένα σουτ πριν είχαμε δει στα αρχικά στάδια του παιχνιδιού. Καμία από τις δύο φάσεις δεν είναι από αυτές που ονομάζουμε μεγάλες ευκαιρίες, αλλά δείχνουν μια διάθεση και ένα τρόπο με τον οποίο παίζει ο Άρης και το τι θα ψάξει τελικά στο σημερινό παιχνίδι από πλευράς τακτικής. Αυτή η παλιά που πήγε και ως στόχο τον Σαγκόη δεν ήταν καλή. Η μπάλα κατευθείαν θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου με τον Πάνο τον Κωνσταντίνου να φέρνει την μπάλα αργά-αργά για να την τοποθετήσει στην γωνία της μικρής του περιοχής και να δώσει. Είδαμε και τον προπονητή, τον κύριο Χριστοφόρο, ότι ζήτησε από τον Ρομπέρν και από τους υπόλοιπους ποδοσφαιριστές να μπει η μπάλα κάτω και να παίξουν. Αυτές οι μεγάλες πάσες από των 50, των 60 μέτρων δεν έχουν κανένα σκοπό, διότι είναι δύσκολο για τον Σαγκόη και για τον οποιοδήποτε αγωνίζεται στην κορυφή να διεκδικήσει και να κάνει δική του την μπάλα και να δημιουργήσει οποιαδήποτε απειλή. Πρέπει να μπει η μπάλα κάτω, να παίξουν ορθόδοξο ποδόσφαιρο. Είναι πιο ποιοτική ομάδα ο Απόλλωνας και με αυτόν τον τρόπο να προσπαθήσει να παραβιάσει την αιστεία του Άρη. Ωραία. Φτάνουμε στο 10ο λεπτό, πάντα στο 0-0. Απόλλωνας και Άρης για την 26η αγωνιστική. Ο Ρομπέρ κέρδισε αυτή τη μάχη. Η μπάλα όμως πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου σύμφωνα και με την υπόδειξη του δεύτερου βοηθού της σημερινής συνάντησης του Μιχάλη Μαρίνου. Το πλάγιο είναι για τον Άρη.
με τον Πιντσέλη που για την ώρα είναι έτσι αρκετά δραστήριος. Είπαμε ότι ήταν ο άνθρωπος που τέλειωσε τις δύο φάσεις που είχε ο Άρης στο παιχνίδι και σημειώνουμε ξανά ότι δεν ήταν μεγάλες φάσεις αλλά ήταν κάποιες τελικές προσπάθειες. Ένα σούτ τώρα από τον Κέρκες εντός περιοχής, πέφτει ο Κόγε, θα δούμε την φάση σε λίγο. Κάποιες χλιαρές θα έλεγα περισσότερο διαμαρτυρίες. Το άνοιγμα από τον Στυλιανού, χάνεται η μπάλα, ο Άρης προσπαθεί να χτυπήσει στην κόντρα. Αυτή η πάσα όμως δεν ήταν καθόλου αυτή που θα έπρεπε να ήταν. Για να δούμε εδώ την φάση. Δύσκολο το πλάνο, έχω την εντύπωση ότι παίρνει και μπάλα ο Γουλιών, χωρίς αμφιβολία αυτό. Δύσκολη φάση εκτός περιοχής, σε κάθε περίπτωση δεν μιλάμε για φάση πέναλτι, αλλά νομίζω ότι σωστά ο διαιτητής αφήνει το παιχνίδι με τον Γουλιών να έχει ακόμα και στην μπάλα. Η παλιά τώρα με τον Απόλλωνα και τον Στυλιανού να φέρνει την μπάλα εντός περιοχής. Ο Λόπες προσπαθεί να κάνει το σουτ, δεν μπόρεσε, δεν βρήκε εκείνο το ακόμα ένα κλάσμα του δευτερολέπτου που θα ήθελε για να μπορέσει να τελειώσει τη φάση. Ο Απόλλωνας που τώρα κατεβαίνει έτσι σε μια οργανωμένη επίθεση με αρκετούς ποδοσφαιριστές, κόβουν του Άρη αυτή την κάθετη παλιά που βγήκε. Καρυπίδης κερδίζει την πρώτη κεφαλιά και τώρα με τον Χαμτανί ο Απόλλωνας στον Σαγκόη, σε καλό σημείο σούτ από τον Σαγκόη στον Πάνο Κωνσταντίνου, η μπάλα ο οποίος χάνει τον έλεγχο αλλά με δεύτερη προσπάθεια θα καταφέρει να καθαρίσει. Αυτή είναι η πρώτη στιγμή για τον Απόλλωνα στο 14, αυτό το σούτ από τον Σαγκόη, ο οποίος έχει πάρα πολύ καλά χτυπήματα, είναι γνωστό. Η πρώτη φάση λοιπόν για τον Απόλλωνα είναι με αυτό το σούτ του Σαγκόη. Βλέπουμε ξανά το Σαγκόη έξω από τη μεγάλη περιοχή το σούτ. Δεν μπόρεσε ο Πάνος Κωνσταντίνου να κρατήσει την μπάλα, ήταν ούτως ή άλλως πολύ δύσκολο, βλέπετε χτυπάει η μπάλα και μπροστά του. Αλλά με δεύτερη προσπάθεια εδώ καθαρίζει και γλιτώνει την ομάδα του από οποιοδήποτε κίνδυνο θα μπορούσε να δημιουργηθεί. Σιγά σιγά το παιχνίδι αρχίζει να βγάζει φάσεις, Μάριε. Είδαμε δύο από τον Άρη, όχι πολύ μεγάλες φάσεις, αλλά κάποιες τελικές προσπάθειες και τώρα αυτό το σούτ από τον Σαγκόη. Όντως, ναι, ο Σαγκόη είναι γνωστό για τα δυνατά χτυπήματα που διαθέτει και είδατε ότι με την πρώτη ευκαιρία τόλμησε και σούταρε από σχετικά μεγάλη απόσταση, περίπου 5 με 10 μέτρα έξω από την περιοχή. Έχουμε αυτή τη φάση με τον Γκουλιόν να επιχειρεί και αυτό το σούτ πάνω από τα δοκάρια. Συνεχίζεις. Και κατάφερε να απειλήσει την αιστεία του Άρη και τον τερμοφύλακα που χρειάστηκε διπλή επέμβαση για να μπορέσει να αποσοβήσει το σούτ. Και είδαμε ότι μπήκε η μπάλα κάτω, άλλαξαν 2-3 πάσες ο Χαμτανί, ο Μεριέμ, η μπάλα κατέληξε στο Σαγκόη και έτσι δημιουργήθηκε αυτή η ευκαιρία. Είναι αυτό που πιστεύω ζήτησε ο κύριος Χριστοφόρου, διότι ο Απόλλωνας διαθέτει αρκετά καλούς ποιοτικούς ποδοσφαιριστές που μπορεί να παίξει με την μπάλα κάτω και να δημιουργήσει ευκαιρίες. Βλέπουμε αυτό το γέμισμα τώρα από τον Άρη που ίσως να χαρακτηρίσει και το παιχνίδι του στην πορεία. Και πάλι με τον Πιντσέλη ο Άρης προσπαθεί τώρα από τα αριστερά, κλείνεται φάουλ πολύ κοντά στη φάση. Ο Χρήστος Νικολαίδης σφυρίζει αμέσως αυτό το φάουλ που είναι σε πολύ καλό σημείο για τον Άρη για να φέρει παίκτες στη μεγάλη περιοχή του Απόλλωνα. Βλέπουμε ξανά τη φάση, ο Χάκολα πιέζεται από τον Στυλιανού, ένα κράτημα εκεί, φάουλ από τον Στυλιανού στον Χάκολα και η ευκαιρία τώρα για τον Άρη να φέρει πολλούς παίκτες μπροστά από τον Βάλε, ο οποίος δίνει τώρα και οδηγίες, βλέπετε, στον Λόπες για το τείχος. Ένα ή δύο ποδοσφαιριστές, έναν θέλει τελικά ο Βάλε στο τείχος και τώρα βλέπετε να τον τοποθετεί εκεί που θεωρεί ο ίδιος ότι είναι το καλύτερο σημείο και το πιο χρήσιμο για αυτή την προσπάθεια. Πιντσέλη έτοιμος για την εκτέλεση αυτού του φάουλ για τον Άρη. Στο 17 παίζουμε. Η σέντρα στη μεγάλη περιοχή στο δεύτερο δοκάρι θα περάσει από όλους. Με τον Γκουλιόν να ζητάει φάουλ, σπρώξιμο σε αυτή την προσπάθεια, αλλά από τον Ρέις, αλλά ο διαιτητής αφήνει το παιχνίδι, ούτως ή άλλως η μπάλα είναι για τον Απόλλωνα με τον Ρομπέρ να έχει την ευθύνη για την εκτέλεση αυτού του πλαγίου. Πλησιάζοντας σιγά σιγά στο 20 λεπτό, με δύο τελικές προσπάθειες για τον Άρη, μία για τον Απόλλωνα, μία καλή στιγμή για τον Απόλλωνα με τον Σαγκόη και την καλή απόκριση από τον Πάνο τον Κωνσταντίνου. Χαραλάμπους
έπεσε στην προηγούμενη φάση. Ζητάει κάτι από τον Χριστό Νικολαίδη. Δεν πήρε κάτι σε αυτή τη φάση. Εκτέλεση του πλαγίου για τον Απόλλωνα, ο οποίος κάνει έτσι, εύκολα κάποια λάθη στον χώρο του κέντρου. Σε αυτές τις πάσεις που χτίζονται οι επιθέσεις και οι καλές επιθέσεις, κάπου εκεί υπάρχει για τον Απόλλωνα ένα πρόβλημα για την ώρα. Όπως και για τον Άρη σε αυτή την φάση, ο Γκουγιόν κέρδισε από τον Κέρκες. Τώρα θα γυρίσει πίσω για να γίνει μια πιο οργανωμένη επίθεση από τον Απόλλωνα. Αυτό που λέγαμε, το λάθος σε ένα σημείο που ξεκινάνε οι επιθέσεις. Άμα γίνει εκεί το λάθος, προφανώς μετά η επίθεση χαλάει, και αυτό ψάχνει τώρα ο Απόλλωνας να βελτιώσει χτιμώ στο παιχνίδι του. Πάμε κάτω στον Ηλία τον Πονηρό, αν υπάρχουν κάποιες οδηγίες από τους δύο προπονητές. Ηλία, σας ακούμε. Λοιπόν, Βόρη, καταρχάς αυτό που επισήμανε και ο Μάριος Χαραλάμπους, το ζητά και ο Χρυσάκης Χριστοφόρου, καλύτερη κυκλοφορία, όχι μεγάλες μπαγκές, υπομονή στο παιχνίδι τους, έτσι ώστε να μπορέσουν να τρυπήσουν την άμυνα του Άρια. Από την άλλη, ο Τον Κάνεν ζήτησε αστημένα να γίνονται στο δεύτερο δοκάρι. Το είδαμε και στο κόρνερ, το είδαμε και στην προηγούμενη φάση με το φάουλ του Μιτσέλη. Έδειξε αδυναμία στη εκτέλεση κόρνερ ο Απόλλωνας, κάτι που το είχε αντιληφθεί ο Λαδός, φαίνεται και από τα παιχνίδια με την ΑΕΚ, γιατί ανάλογες περιπτώσεις είχε επιληθεί για τον Απόλλωνα, έστω για την δέχτηκε γκολ. Ενώ από την άλλη ζήτησε από τους παίκτες που αγωνίζονται από τη μεσαία γραμμή και μπροστά να μην πρεσάρουν τόσο ψηλά, να παραμένουν στις θέσεις τους, έτσι ώστε να μην αφήνουν ανοιχτούς διαδρόμους στον Απόλλωνα. Ωραία. Επίθεση για τον Απόλλωνα τώρα με τον Παπουλή μέσα στη μεγάλη περιοχή. Πλάσε 1-0 για τον Απόλλωνα με τον Παπουλή. 1-0 στο 20 για τον Απόλλωνα, με τον Φώτη Παπουλή να κερδίζει σε αυτό το πλασέ τον Πάνο τον Κωνσταντίνου και να πνίγεται στις αγκαλιές των οπαδών του Απόλλωνα, και βλέπετε για τους φίλους του Απόλλωνα να πανηγυρίζουν το 1-0 στο 20 από την πάσα που έβγαλε ο Σαγκόη στον Παπουλή. Βλέπουμε εδώ την φάση ξεκινάει, ο Σαγκόη παίρνει την μπάλα, δίνει στον Παπουλή, ο οποίος βρήκε τον τρόπο να σταματήσει την μπάλα, γιατί είχε ένα θέμα εκεί με το κοντρόλ. Κατάφερε όμως να φέρει την μπάλα μπροστά του, να πλασάρει σωστά. 1-0 για τον Απόλλωνα στο 20. Με τον Φώτη Παπουλή να πετυχαίνει αυτό το γκολ, το πολύ χρήσιμο γκολ για τον Απόλλωνα, το οποίο χρειαζόταν. Προφανώς με όσα βλέπαμε στο παιχνίδι, αυτό το γκολ αλλάζει σίγουρα πάρα πολλά. Μάρια Χαραλάμπους. Ήταν ένα συλλογικό γκολ, είδαμε πόσο γρήγορα άλλαξαν την μπάλα οι τρεις ποδοσφαιριστές, και με τη βοήθεια της τύχης εκεί ο αμυντικός του Άρη δεν έφερε να αποκρούσει. Βρέθηκε η μπάλα μπροστά από τον Παπουλή, και από εκεί πέρα ήταν ένα πλασέ εύκολο για τον Φώτη, που κατάφερε να ανοίξει το σκορ. Είναι αυτό που επισημάναμε από την αρχή, ότι πρέπει να μπει η μπάλα κάτω. Εκτέλεση που έγινε από τον Άρη σε αυτή τη φάση, παραλίγο να βγάλει φάση από το πουθενά ο Άρης με την αμυντική γραμμή του. Είδαμε ότι ο Άρης έχει δημιουργήσει αρκετές επικίνδυνες φάσεις στα στημένα, και κερδίζουν την μπάλα πρώτα οι ποδοσφαιριστές του Άρη και μετά του Απόλλωνα, και αυτό πρέπει να προσεχθεί, διότι σίγουρα μπορεί να απειλήσει από αυτό το... Σίγουρα ο Άρης τώρα έχει και άλλη επιδίωξη στο παιχνίδι πλέον, γιατί από εκεί που έβλεπε το 0-0 και να πετύχει ένα τέρμα ίσως για να πάρει την νίκη, τώρα βλέπει ότι αλλάζουν πολύ τα δεδομένα. Βρίσκεται με έναν γκολ κάτω, και προφανώς και το αυτή στο ραδιόφωνο, αν θέλετε, ή στο τηλέφωνο για τα άλλα παιχνίδια, που θα πρέπει και εμείς σε λίγο να είμαστε στη θέση να σας μεταφέρουμε ακριβώς. Για την ώρα δεν υπάρχει κάποιο σκορ στα άλλα παιχνίδια, είναι στο 0-0, εξού και δεν είχαμε αναφέρει κάτι. Είναι στο 0-0, και μόλις υπάρχει κάποια διαφοροποίηση προφανώς θα ενδιαφέρει και τον Άρη πάρα πολύ. Αυτή η παλιά που βγήκε στη μεγάλη περιοχή δεν είχε κανένα πρόβλημα για τον. Δεν δημιούργησε κανένα πρόβλημα στον Βάλε. 22 λεπτά παιχνιδιού, 1-0 ο Απόλλωνας μπροστά, με τον γκολ του Παπουλή από την assist του Σαγκόη, ο οποίος είπαμε ότι πριν το παιχνίδι τιμήθηκε από την ομάδα του Απόλλωνα για τις 100 συμμετοχές του, τις οποίες συμπλήρωσε στο παιχνίδι με την Σαλαμίνα, 101η σήμερα
εδώ στο Τσίριο στάδιο. Η σέντρα που θα βγει, η κεφαλιά του Σαγκόη θα περάσει έξω. Καλή φάση για τον Απόλλωνα. Με την σέντρα από τον Στυλιανού, τον Σαγκόη να σηκώνεται ανενόχλητος. Και φαντάζομαι ότι αυτό δεν θα αρέσει καθόλου στον τον Κάνεν. Η σέντρα από τον Στυλιανού, ανενόχλητος ο Σαγκόη. Κεφαλιά του όμως δεν βρήκε στόχο. Ο Απόλλωνας που έχει πετύχει το πρώτο γκολ, το πολύ σημαντικό, σε ένα στάδιο του αγώνα που ψαχνόταν, θα λέγαμε, στην τακτική, αλλά το γκολ ήρθε και είναι αυτό που έχει σημασία. Ο Άρης τώρα με τον Πιτσέλη κατεβαίνει σε αυτή την επίθεση. Το σούτ από πολύ μακριά στο Δοκάρι. Δοκάρι με τον Πιτσέλη για τον Άρη. Πήρε την προσπάθεια μόνος του, συνεχίζεται όμως η φάση. Τώρα έγινε το λάθος και τέλειωσε. Ίσως να έχουμε μια καλή ανεπίθεση για τον Απόλλωνα με τον Σαγκόη να κατεβάζει. Να έχει μπροστά του τον Ρέις να προσπαθεί να βρει συμπαίκτη του τον Μεριέμ. Για την ακρίβεια δεν πέρασε η πάσα του. Δοκάρι για τον Άρη με τον Πιτσέλη στην προηγούμενη φάση, η οποία είναι ένα έτσι προειδοποιητικό, θα έλεγα, μήνυμα Μάρια Χαραλάμπους. Ναι, κέρδισε παλικαρίσια εκεί την μπάλα ο Πιτσέλη, απόφυγε τον Κουγιόν και όλοι ξέρουμε το πόσο καλό αριστερό πόδι διαθέτει ο Πιτσέλη και κατάφερε να πάρει ένα πολύ δυνατό σιούτ και δυστυχώς για αυτόν και ευτυχώς για τον Απόλλωνα χτύπησε η μπάλα στο δοκάρι. Είναι ένας ποδοσφαιριστής που χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή και βλέπουμε ότι παίζει σε ένα ρόλο ελεύθερο πίσω από τον... Βλέπουμε τη φάση την προηγούμενη, εδώ το φάουλ στον Ρομπέρ Μαριέ. Ναι, αυτό... Εδώ το δοκάρι. Το σούτ από τον Πιτσέλη από πολύ μακριά. Η μπάλα θα σταματήσει στο οριζόντιο δοκάρι του Βάλε που σίγουρα δεν μπορούσε να κάνει. Όχι, αν η μπάλα είχε πορεία προς τα δίχτυα δεν μπορούσε ο Βάλε. Είναι η τρίτη τελική προσπάθεια του Άρη και είναι και η τρίτη από τον Πιτσέλη που μάλλον δεν είναι τυχαίο, έτσι. Ναι, τον έχει βάλει σε... Αν και τον είδαμε να παίζει και στόπερ και αμυντικό χαβ, παίζει σε όλες τις θέσεις. Σήμερα όμως βλέπουμε ότι παίζει σε ένα ρόλο ελεύθερο, ίσως για να εκμεταλλευτεί αυτό τα καλά πόδια που διαθέτει. Φωνές από τους δύο προπονητές για διαφορετικούς λόγους. Ο Χριστάκης Χριστοφόρου για τα 2-3 συνεχόμενα φάουλ που έγιναν. Εδώ βλέπετε το φάουλ από τον Αριστίδου στον Λόπες. Ο Τον Κάνεν που φώναξε στους παίκτες του προφανώς γιατί θέλει να αλλάξει κάποια πράγματα. Η ομάδα του βρίσκεται πίσω στο σκορ με 1-0. Μαθαίνουμε τώρα ότι η Ένωση προηγείται με 1-0 του Εθνικού Άχνας με πέναρτι. Αυτό διαφοροποιεί προφανώς εντελώς την κατάσταση. Έτσι όπως είναι τα πράγματα τώρα, η Ένωση συνεχίζει στα play-off και ο Άρης είναι που υποβιβάζεται. Υπάρχει φυσικά πάρα πολύς χρόνος και στα δύο παιχνίδια και στο άλλο παιχνίδι φυσικά της ΑΕΚ Κουκλιών με την ΑΕΛ. Μέσα στη μεγάλη περιοχή του Σαγκόη, μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα με τον Καστό Σαγκόη να φλερτάρει με το 17ο γκολ του στο φετινό πρωτάθλημα. Εντός περιοχής αστόχησε, βλέπουμε ξανά τη φάση. Εδώ πολύ καλή ενέργεια από τους παίκτες του Απόλλωνα. Εδώ το σούτ από τον Σαγκόη. Και πρέπει να δώσουμε και τα εύσημα στον νεαρό Στυλιανού Βόρη, διότι βλέπουμε ότι όσες καλές επιθετικές ενέργειες γίνονται από τον Μάριο από τα δεξιά, που είναι ένας εκφύσεως επιθετικός ποδοσφαιριστής, και βλέπουμε ότι πόσο καλά κατοχή παρασύνταμε τώρα και βλέπουμε πόσο καλά βοηθάει επιθετικά ο Μάριος και με τη σέντρα και τώρα έδωσε εύκολο και πριν στην κεφαλιά του Σαγκόη ο Μάριος Στυλιανού ήταν ο παίκτης που έκανε το γέμισμα. 56-44 η κατοχή της μπάλας για τον Απόλλωνα που έχει την κατοχή της μπάλας. Ο Άρης κάνει το παιχνίδι και αυτός που τον βολεύει, αν θέλετε, να δώσει την μπάλα στον Απόλλωνα. Αυτό θέλει ο Άρης, αλλά προφανώς δεν περίμενε να δεχτεί αυτό τον γκολ και τόσο γρήγορα. Στην άμυνα τώρα ο Απόλλωνας οργανώνει την επιθετική του προσπάθεια με τον Ρομπέρ, τον Χαμπτανί πίσω στον Μπρούνο Βάλε και συνέχεια με περισσότερες πάσες, πιο σωστές πάσες, ο Απόλλωνας φαίνεται να έχει ηρεμήσει στο παιχνίδι του και πάλι με τον Στυλιανό από τα δεξιά, με λιγότερα λάθη στις μεταβάσεις. Εδώ σωστή παρέμβαση και το πλάγιο για τον Άρη από τον Αριστίδου, η παρέμβαση
1-0 στο 28 τώρα το φάουλ για την ομάδα του Άρη, με τον Πιτσέλη να διαμαρτύρεται στον διαιτητή για αυτό το φάουλ. Ο Χρήστος Νικολαίδης που πάντως για την ώρα επιλέγει να μην δείχνει κάρτα. Ούτως ή άλλως δεν υπήρχε κατά την άποψη μου κάρτα σε αυτή τη φάση. Ούτως ή άλλως και σε προηγούμενες φάσεις που ίσως να δικαιολογεί το να δώσει μια κίτρινη κάρτα. Είναι η επιλογή του σήμερα, αν θέλετε, να κρατήσει το παιχνίδι με όσο το δυνατόν λιγότερες κίτρινες κάρτες, γνωρίζοντας ότι είναι ένα κρίσιμο παιχνίδι και ίσως στη συνέχεια να υπάρχει έτσι ένα τέμπο πιο γρήγορο και περισσότερα φάουλ. Θα δούμε αυτή τη φάση για τον Άρη, ένα σούτ, την μπάλα κοντράρι και κόρνερ για τον Άρη. Αυτό το σούτ που βγήκε από τον Τάιμεν, μπάλα χτύπησε στην πλάτη του Ρομπέρ. Εδώ βλέπουμε το replay με τον Τάιμεν να κάνει το σούτ, την μπάλα στην πλάτη του Ρομπέρ και κόρνερ για τον Άρη, πλησιάζοντας το ημίωρο της συνάντησης. Πιτσέλη στην εκτέλεση του κόρνερ, στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιές εντός περιοχής, η μπάλα θα κατέβει στον Χαραλάμπους, ο οποίος το σούτ δεν ήταν αυτό που θα έπρεπε να ήταν, πάνω από τα δοκάρια. Καλή στιγμή για τον Άρη, παρόλο ότι το τέλειωμα του Χαραλάμπους δεν ήταν καλό, αλλά η φάση έτσι όπως εξελίχθηκε και από το σημείο που έγινε το σούτ είναι μια καλή στιγμή. Και είναι και αυτό που επισημάναμε, Βόρειο, ότι ο Άρης κερδίζει τα στημένα, κερδίζει συνέχεια την μπάλα και είδαμε ότι δημιουργούνται ευκαιρίες. Πάλι στο δεύτερο δοκάρι, το νούμερο 3 του Άρη, που είναι αρκετά καλός στο κεφάλι, κερδίζει τις περισσότερες μπάλες και είδαμε ότι ήταν μια καλή ευκαιρία για τον Άρη. Ο Ρέις είναι ο παίκτης που κάνει την ζημιά, σε εισαγωγικά ζημιά για την ώρα. Πάμε κάτω στον Ηλία τον Πονηρό. Αν υπάρχει κάποια διαφοροποίηση, κάποια οδηγία, αν θέλεις, από τους δύο προπονητές. Ηλία. Να αναφέρουμε αρχικά για τον Άρη ότι τον κάνει από τη στιγμή που δέχτηκε τον γκολ, η ομάδα του ζήτησε να πρεσάρουν πιο ψηλά οι προσφυγές του, έτσι ώστε να μην επιτρέπουν του Απόλλωνα αφενός να κάνει παιχνίδι από πίσω και αφετέρου να κλέψουν κάποια μπάλα και να απειλήσουν. Από την άλλη, όπως γίνεται αντιληπτό, κατήφια στον πάγκο, όχι τόσο από τον γκολ που δέχτηκαν από τον Απόλλωνα, αλλά από τον γκολ που πέτυχε η Ένωση στο Δασάκι κόντρα στον Εθνικό Άχνας. Όσον αφορά τον Απόλλωνα Βόρειο, απλώς να πούμε ότι για τους λάτρες της στατιστικής, όποτε έχει σκοράρει ο Φώτης Παπουλής έχει κερδίσει ο Απόλλωνας φέτος. Αν δεν κάνω λάθος, έχει σκοράρει 8 φορές με το σημερινό σε παιχνίδι πρωταθλήματος και μία φορά στο κύπελλο, και ο Απόλλωνας στις προηγούμενες 8 φορές έχει κερδίσει. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον αυτό το στατιστικό. Ο Κόγε για τον Άρη θα κάνει το σούτ, ακόμα ένα κόρνερ, έχω την εντύπωση. Για να δούμε, out. Για να δούμε ξανά το replay. Αυτό το σούτ πάντως ήταν καλό για τον Άρη. Εδώ ο Κόγε κάνει την προσπάθεια, δεν ξέρω εδώ αν ακουπάει ίσως λίγο το Βάλε. Ίσως αυτό το πλάνο να μας βοηθήσει. Ακουπάει, έτσι μου φάνηκε στο γρήγορο, αλλά εν πάση περιπτώσει πολύ δύσκολη φάση με τόση ταχύτητα. Ήταν καλό το σούτ του Κόγε. Ελεύθερο από τον Βάλε, κερδίζει ο Ρέις αυτή την πρώτη κεφαλιά. Αυτό που λέγαμε και πριν, ότι κερδίζει τις εναέριες μονομαχίες και στην περιοχή του Απόλλωνα και σε αυτή την πρώτη παλιά που βγήκε από τον Βάλε. Μπουγιόν για τον Απόλλωνα, Σαγκόη πιο πίσω. Ο Ρομπέρ θα προλάβει. Με την πίεση, αυτό που έλεγε ο Ηλίας ο Πονηρός, ότι ζήτησε ο Τον Κάνεν να βγαίνει η πίεση πιο ψηλά από τους παίκτες του Άρη. Αυτό το βλέπουμε ξεκάθαρα σε αυτή τη φάση, με τον Πιτσέλη να πιέζει τον Μερκή. Όλη η πίεση του Άρη είναι πολύ πιο ψηλά στο γήπεδο, πλησιάζει την αμυντική γραμμή του Απόλλωνα για να γίνει εκεί το λάθος και να βγει μια καλή αντεπίθεση. Αυτός είναι προφανώς ο στόχος για τον Κάνεν. Για την ώρα πάντως το 1-0 διατηρείται για τον Απόλλωνα. Στο 32 παίζουμε με εκείνο τον γκολ του Παπουλή, με το πλασέ εντός περιοχής και την ασίστα από τον Σαγκόη, και τον Απόλλωνα να χάνει ακόμα δύο φάσεις, όχι πολύ μεγάλες αλλά καλές. Εδώ η παλιά μπροστά για τον Σαγκόη, θα βγει ο πάνω στο Κωνσταντίνου χωρίς πρόβλημα και θα μαζέψει. Η παλιά που βγήκε για τον Σαγκόη, η μακρινή παλιά, δεν ήταν λίγο πιο δυνατή για να την προλάβει ο επιθετικός του Απόλλωνα. Λόπες, Μεριέμ,
παλιά θα κοπεί, φάουλ για τον Άρη. Σύμφωνα με τον Χρήστο Νικολαίδη. Για να δούμε και τα φάουλ. 9 υπέρ του Απόλλωνα, 5 υπέρ του Άρη. Για την ώρα ένας αριθμός φάουλ κανονικός θα έλεγα, που βοηθάει και έτσι λίγο το παιχνίδι. Κακό κοντρόλ από τον Οκόγε. Μπάλα θα περάσει στην κατοχή των παιχτών του Απόλλωνα, με τον Ρομπέρ να κάνει την εκτέλεση του πλαγίου προς τον Μεριέμ. Λάθος. Ο Χαραλάμπους και ο Κέρκες θα καθαρίσουν τη φάση και θα δώσουν την μπάλα και πάλι στον Πάνο τον Κωνσταντίνο για να ξεκινήσει μια επιθετική προσπάθεια για τον Άρη, που γνωρίζοντας και το σκορ στο δασάκι, το 0-1 της Ένωσης, πρέπει οπωσδήποτε να ψάξει τη νίκη έτσι όπως είναι τα δεδομένα αυτή τη στιγμή. Φάουλ για τον Απόλλωνα σε αυτή την μακρινή παλιά, επιθετικό φάουλ που δόθηκε από τον Χρήστο τον Νικολαίδη, τον διαιτητή της σημερινής συνάντησης. Παλιά που βγαίνει, κόβεται και τώρα και πάλι μπάλα στον Άρη, που θεωρητικά θα έχει βελτιώσει λίγο την κατοχή της μπάλας, αφού είναι η ομάδα που ψάχνει αυτό το γκολ της ισοφάρισης. Κέρκες, Κόγε, σκέφτεται τη σέντρα, συγκλίνει, στον Τουράμι μπάλα, Πιτσέλη εντός περιοχής. Ο Απόλλωνας έχει οπισθοχωρήσει, ο Άρης προσπαθεί. Την παλιά που θα βγει ο Καρυπίδης θα καθαρίσει τη φάση για τον Απόλλωνα. 35 λεπτά, Μαρία Χαραλάμπους, τι μπορούμε περισσότερο να βλέπουμε πούμε. ότι όντως η πίεση ψηλά του Άρη άρχισε να αποδίδει σε εισαγωγικά. Βλέπουμε ότι ζητούν να πάει μπάλα στα πλάγια και να προσπαθήσουν με σέντρες να φέρουν την μπάλα στην περιοχή, ενώ στην αρχή ξεκίνησαν με πιο σφιχτή μεσοαμυντική διάταξη, αλλά τώρα δεν έχουν να χάσουν και τίποτε. Πρέπει να σημειώσει γκολ ο Άρης για να μπορέσει να διεκδικήσει κάτι καλό στο σημερινό παιχνίδι. Να δούμε αυτή τη φάση για τον Άρη με τον Κέρκες να φέρνει την μπάλα πίσω στον Αριστίδου. Νέα επιθετική προσπάθεια για την ελαφρά ταξιαρχία. Εκτός περιοχής τώρα η σέντρα που θα βγει στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά. Ήταν σε καλό σημείο. Η κεφαλιά όμως πέρασε έξω από τον Τουράμ. Είναι καλή ευκαιρία για τον Άρη. Αν το τέλειωμα του Τουράμ ήταν καλύτερο, θα είχαμε μια καλή στιγμή για τον Άρη. Άλλη μία, εδώ η κεφαλιά, περνάει μπάλα έξω. Άλλη μία κερδισμένη μάχη για τον Άρη στον αέρα, που για τον Απόλλωνα για την ώρα δεν έχει φέρει δεν έχει κάποια επίπτωση αρνητική, αλλά θα πρέπει να προσεχθεί και από τον Χριστάκη τον Χριστοφόρου, ίσως με κάποιες οδηγίες που θα δώσει. Φυσικά τα στημένα, Μάριε, δουλεύονται στην προπόνηση, δεν ξέρω αν διορθώνεται κάτι τα εύκολα στο χτυπήματα παιχνίδι. που κάνει ο Μιτσέλης στο δεύτερο δοκάρι σίγουρα είναι δουλεμένα στην προπόνηση και βλέπουμε ότι πάνε ακριβώς και βρίσκουν τον νούμερο 3 του Άρη, ο οποίος είναι αρκετά καλός, το Ρέις, και φέρνει την μπάλα μέσα στην περιοχή και προσπαθούν με αυτόν τον τρόπο να πετύχουν κάποιον γκολ. Πιτσέλη με μακρινή και πάλι εκτέλεση θα φέρει την μπάλα στη μεγάλη περιοχή του Απόλλωνα. Καρυπίδης με κεφαλιά καθαρίζει το πλάγιο για τον Άρη. Στο 36ο λεπτό παίζουμε 1-0 ο Απόλλωνας με τον γκολ του Παπουλή στο 20, με τον Άρη να έχει δοκάρι στο 23 με τον Πιτσέλη, οριζόντιο δοκάρι, ένα σούτ από μακριά από τον Πιτσέλη, ο οποίος για την ώρα είναι ο πιο δραστήριος και ο πιο επικίνδυνος παίκτης για τον Άρη, και αυτό προκύπτει μέσα από την τακτική που έχει ετοιμάσει ο Τον Κάνεν. Γκολ και για την ΑΕΛ στην Πάφο, 0-1 προηγείται η ΑΕΛ της ΑΕΚ Κουκλιών, και αλλάζουν τα δεδομένα. Εντάξει, έχουμε να κάνουμε και με την κορυφή πλέον εκεί, αλλά ούτως ή άλλως έχουμε νομίζω πολύ δρόμο σήμερα, μια αγωνιστική γεμάτη. Όλα τα παιχνίδια ουσιαστικά την ίδια ώρα, με εξαίρεση τα δύο ντέρπι που ξεκινάνε στις 6. Στις 6 το Ομόνοια Αποέλ και Ανόρθωση Ερμής. Η σέντρα τώρα που θα βγει για τον Άρη είναι ένα ακόμα κόρνερ. Με τον Ρομπέρ να έχει πέσει στο έδαφος από αυτή την σέντρα, χτύπησε.
στο πρόσωπο. Βλέπουμε, Βόρειο, ότι μετά τον γκολ που σημείωσε ο Απόλλωνας, αυτό το γεγονός απέδρασε αρνητικά στην ομάδα, διότι αυτό έπρεπε να βοηθήσει σε εισαγωγικά τον Απόλλωνα και να βάλει το ρυθμό του στην ομάδα, αλλά απέναντίας ο Άρης είναι η ομάδα που κρατά μπάλα και επιζητά την ισοφάριση. Πάμε να δούμε αυτή την στημένη φάση για τον Άρη που φέρνει πάντα κίνδυνο και το έχουμε πει αρκετές φορές μέχρι τώρα, με τον Πιντσέλη και πάλι να φέρνει την μπάλα στη μεγάλη περιοχή του Απόλλωνα. Στο δεύτερο δοκάρι μπερδεύτηκαν μεταξύ τους οι παίκτες του Άρη, αλλά και πάλι ήταν πρώτη, έτσι. Ναι. Ήταν και πάλι ο ίδιος ο ποδοσφαιριστής κέρδισε την μπάλα, φάνηκε άδικος διότι χτύπησε στο συμπαίχτη του. Βλέπουμε και πάλι εδώ στο δεύτερο δοκάρι αυτό που έλεγε και ο Ηλίας ο Πονηρός πριν από τους πάγκους. Να πάμε ξανά στον Ηλία, αν υπάρχει κάτι νεότερο. Ηλία. Ο Τον Κάνεν διαμαρτύρεται θεωρώντας ότι κάνει καθυστέρηση ο Βάλε όταν κερδίζει ελεύθερο Απόλλωνας. Από την άλλη, για τον Απόλλωνα δεν υπάρχει σχετική για να πιστοχωρήσουν και να χτυπήσουν με αντιπιθέσεις όπου είναι πολύ επικίνδυνος. Ο Χριστάκης Χριστοφόρου μετά τον γκολ τους είπε να συνεχίζουν με τον ίδιο τρόπο να κυκλοφορούν την μπάλα, κάτι που για την ώρα δεν το κάνουν οι ποδοσφαιριστές. Ηλία, ακούς τώρα και τις φωνές στην κερκίδα και θα θέλαμε να μας μεταφέρεις και έτσι το κλίμα στον πάγκο του Άρη, γιατί έχει σοφαρίσει ο Εθνικός την Ένωση. Να δούμε όμως αυτή τη φάση για την ομάδα του Άρη. Η παλιά που βγαίνει, δεν υπάρχει offside, πλασέ, μεγάλη ευκαιρία για τον Άρη. Ο Βάλε θα μαζέψει την μπάλα. Πολύ καλή στιγμή για τον Άρη με τον Αριστίδου που μπήκε από τα αριστερά. Πολύ καλή ευκαιρία και εξίσου καλή απόκριση από τον Βάλε. Με τα δεδομένα που έχουν αλλάξει τώρα, ο Άρης μένει κατηγορία. Ναι, δεν ξέρω, Ηλία, αν υπάρχει κάποια αντίδραση. Λέγαμε πριν για κατήφια μετά τον γκολ της Ένωσης, τώρα μάλλον αλλάζουν τα πρόσωπα, έτσι. Ακριβώς, αλλά επειδή το παιχνίδι κυλάει, ο Τον Κάνεν για την ώρα προσπαθεί να είναι συγκεντρωμένος σε αυτό το παιχνίδι. Ο κόσμος έχει ξεσηκωθεί, ο λιγοστός κόσμος αλλά πιστός του Άρη. Φωνάζει ζητήματα και για αυτό το γεγονός, αλλά λόγω και του γεγονότος ότι η ομάδα του αποδίδει πολύ καλύτερα εδώ και μερικά λεπτά. Μάλιστα. Διαφοροποιούνται τα δεδομένα και αυτό θα συμβαίνει μέχρι και το 90. Εδώ η φάση δεν υπάρχει offside, σωστός ο επόπτης. Ο Αριστίδου έκανε το πλασέ. Ο Βάλε ήταν πανέτοιμος και σταμάτησε την πορεία της μπάλας και μάζεψε κιόλας διπλά. Σωστή δουλειά. Εδώ η σέντρα που βγαίνει από τον Πιτσέλη παλιά και πάλι ο Βάλε είναι σε ετοιμότητα και προσπαθεί να βγάλει τον Απόλλωνα στην γρήγορη επίθεση. Ο Χαραλάμπους θα κόψει ο Κόγε. Λάθος, η μπάλα παραμένει στα πόδια των παιχτών του Άρη. Με τον Τουράμ να δίνει και τώρα η μπάλα να φτάνει στον Οκόγε μετά και την παρέμβαση του Ντάιμεν. Ο Σαγκόη επιστρέφει και παίρνει το φάουλ. Πιτσέλη που επιστρέφοντας την μπάλα χτύπησε στο πρόσωπο των Σαγκόη. Ναι, να δούμε αν υπάρχει το replay. Εδώ είναι το φάουλ που κέρδισε ο Σαγκόη από τον Οκόγε. Εδώ φάουλ καθαρό, σωστός ο Νικολαίδης. Εδώ θα δείτε την μπάλα έρχεται, είναι από τα πόδια του Πιτσέλη, ο οποίος επέστρεψε την μπάλα για να γίνει εκτέλεση. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει κάποια πρόθεση. Εν πάση περιπτώσει, συνέχεια στο παιχνίδι με τον Καρυπίδη να είναι έτοιμος να κάνει κάποιο γέμισμα προς τον Σαγκόη, προς τον Παπουλή, τελικά προς τον Ρέις που καθαρίζει τη φάση για τον Άρη. 1-0 ο Απόλλωνας μπροστά με τον γκολ του Παπουλή στο 20. 1-1 στο Δασάκι Εθνικός και Ένωση. Με τα δεδομένα όπως είναι τώρα στα δύο παιχνίδια, η Ένωση είναι η ομάδα που πάει στην δεύτερη κατηγορία με τον αυτόματο υποβιβασμό. 1-0 κερδίζει και η ΑΕΛ στα Κούκλια. Είμαστε πάντα και σε ανοιχτή, αν θέλετε, σύνδεση με τα άλλα παιχνίδια, γιατί προφανώς ενδιαφέρουν άμεσα την πορεία του Άρη στο πρωτάθλημα και του Απόλλωνα φυσικά, αφού η ΑΕΛ προπορεύεται στην βαθμολογία. Πλησιάζοντας προς το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, θυμίζουμε εδώ, βλέπετε την προηγούμενη φάση για τον Άρη, το πλάγιο. Μπάλα παραμένει στον Πιτσέλη. Τώρα μπάλα θα έχει ξανά στα πόδια του. Ένα γέμισμα που κάνει δεν είναι
σωστό. Θα καθαρίσει ο Καρυπίδης, πλάγιο πάντως και πάλι για τον Άρη, το οποίο θα είναι και πάλι δυνατά εκτελεσμένο. Το γύρισμα από τον Οκόγε, για να δούμε, ζητάνε χέρι οι του Άρη σε αυτό το γύρισμα του Οκόγε, για να δούμε. Και το παιχνίδι είναι σε εξέλιξη, ο Απόλλωνας θέλει να βγει στην αντεπίθεση, έγινε το λάθος ο Πιτσέλη, τώρα με αρκετούς ποδοσφαιριστές ο Άρης. Στην άλλη πλευρά έχει σιγά σιγά επιστρέψει και ο Απόλλωνας. Ο Κόγε θέλει να μπει στην περιοχή, κρατάει την μπάλα λίγο περισσότερο. Θα δώσει στον Χριστοφόρο τώρα μέσα στη μεγάλη περιοχή το γύρισμα. Η σέντρα είναι δυνατή και είναι εκτός αγωνιστικού χώρου. Η προηγούμενη φάση εδώ, το γύρισμα από τον Οκόγε, από αυτό το πλάνο δεν ξέρω αν χτυπάει στο χέρι, αλλά νομίζω ότι είναι και πολύ κοντά στη φάση. Ο Καρυπίδης, για να δούμε αν μπορούμε ίσως να βρούμε κάποιο άλλο replay πάντως από αυτή την φάση. Δύσκολα μπορούμε να καταλάβουμε αν η μπάλα χτυπάει στο χέρι του Καρυπίδη. Από εκεί και πέρα είναι μια ολόκληρη ιστορία για το αν είναι σκόπιμο, αν είναι σε λάθος θέση. Ανοίγουμε άλλα κεφάλαια, Μάριε. Όντως δεν ξεκαθαρίζει η κάμερα αν όντως χτύπησε στο χέρι. Και να χτύπησε δεν πιστεύω να υπήρχε πρόθεση ή να ήταν εσκεμμένο χτύπημα για να δοθεί. Είναι από αυτές τις φάσεις που στο τέλος καταλήγουμε όλοι με μια δική μας άποψη. Σωστό, ναι. Το ορισμός του χεριού πρέπει να είσαι απόλυτα σίγουρος. Και είναι μια συζήτηση που γίνεται και σε παγκόσμιο επίπεδο για το πώς θα διευκρινιστεί επιτέλους. Πρέπει να υπάρχει πρόθεση και να χτυπήσεις το χέρι να πάει στην μπάλα και όχι η μπάλα στο χέρι. Πρέπει να υπάρχει πρόθεση. Κέρκες τώρα για τον Άρη, η παλιά που βγαίνει απέναντι. Θα κοπεί, η απόκρουση δεν είναι καλή από τον Στυλιανού. Ντάιμεν θα μπει τώρα μέσα στη μεγάλη περιοχή του Απόλλωνα. Στριφογυρίζει, κάνει την σέντρα, η κεφαλιά από τον Οκόγε μέσα στην περιοχή, θα μαζέψει ο Βάλε. Και πάλι μια προσπάθεια από τον Άρη με μια σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Για να δούμε εδώ τη φάση. Δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο αυτό να καταλάβουμε. Ο Καρυπίδης προτάσει στο πόδι του, εν πάση περιπτώσει. Το χέρι παίρνει μια θέση λίγο πιο ψηλά. Είναι δύσκολη φάση. 1 λεπτό καθυστερήσεων θα έχουμε, όπως ενημερώνει ο Ηλίας Πονηρός που είναι κοντά στους πάγκους, και θα αρχίσει να μετράει σε λίγο, σε δευτερόλεπτα για να ακριβολογούμε. Πλησιάζοντας προς το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, ο Απόλλωνας πάντα μπροστά στο σκορ με 1-0, με τον γκολ του Παπουλή στο 20 και την ομάδα του Άρη να έχει ένα δοκάρι στο 23 με τον Πιτσέλη, οριζόντιο δοκάρι. Καλή φάση για τον Άρη που πάντως είναι πιο κοντά στην ισοφάριση παρά ο Απόλλωνας σε ένα δεύτερο γκολ. Αυτό μπορούμε να το πούμε. Τώρα έξω από την περιοχή ο Πιτσέλη έχει την μπάλα, θα δώσει στον Χαραλάμπους που προσπαθεί να τριπλάρει. Αυτό θα κάνει για το σούτ από μακριά. Ο Χαραλάμπους είναι άστοχο. Άλλο ένα σούτ όμως για τον Άρη. Άλλη μια τελική προσπάθεια, μπαίνοντας και ολοκληρώνοντας σιγά σιγά το πρώτο ημίχρονο. 1-0 ο Απόλλωνας προηγείται με τον γκολ του Παπουλή στο 20 λεπτό μετά από πάσα assist του Σαγκόη. Για τον Άρη η καλή φάση, είπαμε, ήρθε στο 24 με το οριζόντιο δοκάρι του Μιτσέλη. Καλή προσπάθεια τώρα για τον Απόλλωνα να βγαίνει σέντρα στο ύψος του πέναλτι. Ο Ρέις ακόμα μία φορά θα κερδίσει την εναέρια μονομαχία, όπως κάνει και στην πλευρά του Απόλλωνα. Λήξη του πρώτου ημιχρόνου από τον Χρήστο Νικολαίδη με το 1-0 να σφραγίζει αυτό το πρώτο ημίχρονο για τον Απόλλωνα. Ένα γκολ που προήρθε από μια ενέργεια του Σαγκόη, μια πάσα στον Παπουλή. Απόλλωνας που κατάφερε να ανοίξει το σκορ χωρίς να είναι ιδιαίτερα καλός ή χωρίς να είναι καλύτερος από τον Άρη, αλλά αυτό είναι και το ζητούμενο και η ποιότητα που μετράει, Μάρια Χαραλάμπους, σε αυτές τις ομάδες. Θα συμφωνήσω, ο Απόλλωνας δεν έχει κάνει εξαιρετικό πρώτο ημίχρονο, είναι ένα αμέτριο παιχνίδι, όμως κατάφερε στη φάση εκεί του 20 όπου ο Παπουλής μπόρεσε και σκόραρε. Από εκεί και πέρα ο Άρης ήταν καλύτερος μέχρι το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Παίζει
Βλέπουμε και τον γκολ εδώ. Ο Παπουλής κατάφερε, νομίζω το κοντρόλ είναι το δύσκολο σε αυτή τη φάση. Κατάφερε όπως και αν ήρθε η μπάλα στα πόδια του να την φέρει μπροστά του για να πλασάρει. Όπως έλεγα από εκεί πέρα ο Άρης... Βλέπουμε και τα στατιστικά, Μάρη. Ναι. 7 τελικές προσπάθειες για τον Απόλλωνα, 5 στον στόχο, 10 ο Άρης. Πάρα πολλές ούτως ή άλλως, 3 στο στόχο, 3 αποκρούσεις με 4 για τον Άρη, 1 κόρνερ για τον Απόλλωνα, 3 για τον Άρη. Κανένα offside στο παιχνίδι, 54-46 κατοχή της μπάλας, 10 φάουλ υπέρ του Απόλλωνα, 6 υπέρ του Άρη, καμία κίτρινη κάρτα, καμία κόκκινη κάρτα. Η εικόνα νομίζω αποτυπώνει αυτό που λέμε. Πάμε σε διάλειμμα, θα επιστρέψουμε για το δεύτερο ημίχρονο του Απόλλωνας Άρης. Αφήνομαι στη γεύση σου, στο άρωμα σου δίνομαι. Στα πιο τρελά ταξίδια σου με πάθος παραδίνομαι. Σαν όνειρο ζητάς στην κάθε σκέψη μου. Τη μέρα μου ξυπνάει πρώτη λέξη σου. Αυθεντικές στιγμές. Στο άρωμα σου δίνομαι. Αυθεντικός καφές. Με πάθος παραδίνομαι. Οι δυο μας γίναμε ένα. Απόλαυση στο τέρμα. Στη γεύση σου αφήνομαι. Mr. Brown. Αυθεντικές στιγμές. Αυθεντικός καφές. Έλα να δεις που σε έφερα. Και μη μου πεις πως δεν μοσχοβολάει περιβόλη. Μοσχοβολάει, αλλά εμείς οι γυναίκες Θέλετε και ευκολία και εξυπηρέτηση. Και τιμές και προσφορές. Και φθηνά και αλφαμέγα, σου θυμίζει κάτι? Μου θυμίζει ότι πρέπει να πάρω φρέσκο ψάρι για τα παιδιά. Ποια παιδιά? Ποια παιδιά? Γιατί εδώ τα ψάρια ακόμα κολυμπάνε. Και τα αρνάκια. Λες και βελάζουν στα τσιγκέλια. Το ξανάπα. Μπα. Ο λογαριασμός? Λατρεία. Δεν το λες καλά, δεν το λες καλά. Λατρεία αυτές οι υπεραγορές. Λατρεία! Έτσι το λένε. Ετοιμαστείτε. Το πελώριο κύμα έφτασε. Είναι έξτρα τεράστιο. Έξτρα τραγανό. Είναι τα νέα Lay's Extra Waves με διπλάσιο κύμα από όλα τα συνηθισμένα πατατάκια. Νέα Lay's Extra Waves. Το πελώριο κύμα απόλαυσης έρχεται σε 4 δυνατές γεύσεις. Αυτό είναι το κοινό Κυπρίου. Τράπεζα Κύπρου. Στην Pizza Hut κάθε Τρίτη και Πέμπτη δωρεάν απόλαυση. Τώρα με κάθε extra large πίτσα που αγοράζεις, κάθε Τρίτη παίρνεις άλλη μια πίτσα δωρεάν και κάθε Πέμπτη παίρνεις δωρεάν 10 κομμάτια λαχταριστό κοτόπουλο Wing Street. Κάθε Τρίτη και Πέμπτη ξετρελαινόμαστε με Pizza Hut. Ελιζέ, η επαγγελματική επιλογή στα συστήματα σωληνώσεων. Μάθε τώρα πώς θα πας στο πλησιέστερο φαρμακείο, γιατρό ή νοσηλευτήριο στο cypriahealth.com. Κάνε κλικ στην υγεία. Μια κοινωνική προσφορά των σχεδίων υγείας της CNP Cypria Life. Όπως και να έχει το πράγμα, οι κυπριακές είναι πιο μεγάλες, στιβαρές, extra large, γεμάτες γεύση. Νιώθεις τη διαφορά. Με 40 εκατοστά μήκος μπορείς να τρως μέχρι να βγει το ημίχρονο. Συμπέρασμα. Παρήγγειλε 2 extra large ή large pizzas από την Toronto Pizza και πάρε τη δεύτερη με μόνο 6 ευρώ για να απολαύσεις τον αγώνα. Toronto Pizza. 100% κυπριακή. Με πάνω από 40 καταστήματα σε όλη την Κύπρο, κάναμε τις αγορές σας ακόμα πιο εύκολες. Ζωή ζεις στη γειτονιά σου.
Στο κατάστημα της Νιζντάλ θα βρείτε μεγάλη ποικιλία σε κεραμικά, είδη υγιεινής και διακοσμητικές πέτρες, σε τιμές αποθήκης, στη βιομηχανική περιοχή Ιδαλίου. Νιζντάλ, τηλέφωνο επικοινωνίας 2281 5690. Πίνας! Αλφα πίτσα να φας! Γιατί η πίτσα στην Αλφα είναι ποιοτική, χορταστική και μεγάλη, φτιαγμένη με παραδοσιακή ζύμη, φορτωμένη γεύση. Πάει παντού και παραδίδεται πάντα ζεστή. Γι' αυτό, αν πίνας, Αλφα πίτσα να φας! Με κάθε αγορά σας παίρνετε εκπτωτικό κουπόνι. Εκμεταλλευτείτε τον ήλιο με τα συστήματα της Trikis Energy με εμπειρία πέραν των 350 εγκαταστάσεων σε όλη την Κύπρο, χρησιμοποιώντας προϊόντα αποκλειστικά από αξιόπιστους και πιστοποιημένους κατασκευαστές με άρτια τεχνική υποστήριξη πριν και μετά την εγκατάσταση, λειτουργώντας επαγγελματικά φιλικά. Σας εγγυόμαστε τη μέγιστη απόδοση στην επένδυσή σας, μένοντας αξιόπιστα δίπλα σας για μια ζωή. Trikis Energy. Καλέστε μας στο 7032-42. Τώρα η επικοινωνία σου γίνεται ακόμη πιο οικονομική και ευέλικτη. Πάρε ίντερνετ στη πιο χαμηλή τιμή της αγοράς. 2 Mbps μόνο 17,99 το μήνα με κάθε σύνδεση σε πρόγραμμα κινητής. Επισκέψου σήμερα ένα κατάστημα PrimeTel, γίνε συνδρομητής online ή κάλεσε το 133. PrimeTel, για αυτούς που ξεχωρίζουν. Πρόβλημα μόνωσης? Καλέστε τώρα. 955 1500 μόνος είναι. Τέτοιες στιγμές, αυτό που μετρά είναι η αξιοπιστία. CNP ασφαλιστική, γιατί όλα μπορούν να συμβούν. Επιστροφή φίλες και φίλοι στο Τσίριο στάδιο. Στο ημίχρονο ο Απόλλωνας προηγείται 1-0 του Άρη με τον γκολ του Παπουλή στο 20 λεπτό. Ένα παιχνίδι που θα λέει κανείς ότι έχει τον Άρη πιο έτσι, μέσα στο παιχνίδι. Να χάνει εδώ κάποιες φάσεις εδώ με τον Πιτσέλη, η πρώτη φάση του παιχνιδιού. Ο Πιτσέλη που ήταν ο καλύτερος παίκτης, εδώ ένα γέμισμα, ένα φάουλ από τον Σανγκόη. Οι φάσεις του πρώτου ημιχρόνου για τις δύο ομάδες αρκετές, 17 τελικές προσπάθειες συνολικά εδώ, άλλη μία για τον Απόλλωνα με το σουτ του Σανγκόη και την διπλή απόκριση του πάνω του Κωνσταντίνου. Και εδώ τον γκολ του Απόλλωνα στο 20 λεπτό, ο Παπουλής με πλασέ από την πάσα του Σανγκόη κατάφερε να φέρει την μπάλα μπροστά του, να πλασάρει και να κάνει το 1-0 για τον Απόλλωνα, το οποίο είναι και το σκορ του πρώτου ημιχρόνου. Πανηγυρίζεται έντονα γιατί ο Απόλλωνας διεκδικεί τον τίτλο και θέλει τους 3 βαθμούς στη σέντρα και η κεφαλιά από τον Σανγκόη, σέντρα από τον Στυλιανού. Μαρκάρισε ο Σανγκόη, εδώ το δοκάρι που είχε ο Άρης με τον Πιτσέλη, η καλύτερη φάση για τον Άρη στο παιχνίδι. Και εδώ επίσης πολύ καλή φάση για τον Απόλλωνα με τον Σανγκόη να στοχεί από καλό σημείο, όπως και ο Χαραλάμπους για τον Άρη. Πολλές, βλέπετε, πολλές οι φάσεις για το πρώτο ημίχρονο. Ένα σούτ εδώ από τον Οκόγε. Άλλη μια στιγμή καλή εδώ με κεφαλιά από τον Τουράν. Και ακόμα μια στημένη φάση, πολλές στημένες φάσεις και ήταν οι πλήστες για τον Άρη έτσι θετικές. Κερδίθηκαν οι κεφαλιές. Ένα σούτ εδώ του Αριστίδου με τον Βάλε να είναι σε ετοιμότητα. Και εδώ το γύρισμα, σε αυτή τη φάση ζήτησε πέναλτι ο Άρης. Από όσα πλάνα είδαμε δεν είμαστε σε θέση να κρίνουμε. Πάμε και πάλι σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Με πάνω από 40 καταστήματα σε όλη την Κύπρο, κάναμε τις αγορές σας ακόμα πιο εύκολες. So easy stores στη γειτονιά σου. Πι Δαβίδ
είδη υγιεινής, κεραμικά, ποιότητα σε τιμές ελκυστικά χαμηλές. Στο clearance μέχρι και 60% στις αποθήκες μας στον Ύψονα. Πιδαβίδ, ποιότητα που τη ζεις. Όπως και να έχει το πράγμα, οι κυπριακές είναι πιο μεγάλες, στιβαρές, extra large, γεμάτες γεύση. Νιώθεις τη διαφορά. Με 40 εκατοστά μήκος μπορείς να τρως μέχρι να βγει το ημίχρονο. Συμπέρασμα. Παρήγγειλε 2 extra large ή large πίτσες από την Toronto Pizza και πάρε τη δεύτερη με μόνο 6 ευρώ για να απολαύσεις τον αγώνα. Toronto Pizza. 100% κυπριακή. Γίνε ένα μαζί του και θα γίνει ένα με σένα. Γίνε ένα με τα ελαστικά σου και ο δρόμος θα γίνει ένα με σένα. Hankook Tire, official partner of the UEFA Europa League. Παίζει! Νέα καρτοκινητή Pay As You Go από την Primetel Mobile με μέχρι και 6 ευρώ δωρεάν επικοινωνία. Παίζουν πολύ χαμηλές χρεώσεις και όλα αυτά διατηρώντας τον αριθμό σου. Παίζει και μπόνους κάνοντας top-up και μεγάλα δώρα μέσω διαγωνισμού της Primetel Top-up Rewards στο Facebook. Εσύ παίζεις! Primetel, για αυτούς που ξεχωρίζουν. Goodyear, the tires trusted by stunt drivers on the closed courses of Hollywood, and the tires you can depend on for the hazards of the neighborhood. At Goodyear, everything we've learned making tires for the big screen inspires what we roll into yours. Goodyear, more driven. Πίνας! Αλφα πίτσα να φας! Γιατί η πίτσα στην Αλφα είναι ποιοτική, χορταστική και μεγάλη, φτιαγμένη με παραδοσιακή ζύμη, φορτωμένη γεύση. Πάει παντού και παραδίδεται πάντα ζεστή. Γι' αυτό, αν πίνας, Αλφα πίτσα να φας! Με κάθε αγορά σας παίρνετε εκπτωτικό κουπόνι. Βρες αυτό που ψάχνεις στο Kazoo. Κάνε zoom, δες την εταιρεία που σε ενδιαφέρει και άσε το Kazoo να σε οδηγήσει. Join Kazoo. Κάντε την εταιρεία σας μέλος στο Kazoo για να σας βρίσκουν παντού. Κατέβασε την εφαρμογή Kazoo σήμερα δωρεάν στο smartphone σου. Νέες επιχειρήσεις προστίθονται καθημερινά. Περισσότερα στο www.kazoomap.com. Κρόνος Express. Αποστολές φακέλων και δεμάτων σε όλη την Κύπρο και στο εξωτερικό. Με τις πιο χαμηλές τιμές της αγοράς και συνεχείς γραμμές από πόλη σε πόλη. Ηλεκτρονική παρακολούθηση της αποστολής και ενημέρωση με SMS σε αποστολέα και παραλήπτη. Κρόνος Express. Αποστολές φακέλων και δεμάτων γρήγορα, αξιόπιστα, οικονομικά. Τι έφαγε ο τύπος και έμεινε? Έφαγε Wing Street Platter με την παρέα. 20 ζουμερά κομμάτια κοτόπουλο Wing Street σε 4 λαχταριστές γεύσεις σε ένα κουτί με μόνο 9,95. Wing Street. Άπεκτο κοτόπουλο από την Pizza Hut. Ετοιμαστείτε. Το πελώριο κύμα έφτασε. Είναι έξτρα τεράστιο. Έξτρα τραγανό. Είναι τα νέα Lay's Extra Waves με διπλάσιο κύμα από όλα τα συνηθισμένα πατατάκια. Νέα Lay's Extra Waves. Το πελώριο κύμα απόλαυσης έρχεται σε 4 δυνατές γεύσεις. Έλα να δεις που σε έφερα. Και μη μου πεις πως δεν μοσχοβολάει περιβόλη. Μοσχοβολάει, αλλά εμείς οι γυναίκες Θέλετε και ευκολία και εξυπηρέτηση. Και τιμές και προσφορές. Και φθηνά και αλφαμέγα σου θυμίζει κάτι? Μου θυμίζει ότι πρέπει να πάρω φρέσκο ψάρι για τα παιδιά. Ποια παιδιά? Ποια παιδιά? Γιατί εδώ τα ψάρια ακόμα κολυμπάνε. Και τα αρνάκια. Λες και βελάζουν στα τσιγκέλια. Το ξανάπα. Ο λογαριασμός? Λατρεία. Δεν το λες καλά, δεν το λες καλά. Λατρεία αυτές οι υπεραγορές. Λατρεία! Έτσι το λένε. Αφήνομαι στη γεύση σου, στο άρωμα σου δίνομαι. Στα πιο τρελά ταξίδια σου με πάθος παραδίνομαι. Σαν όνειρο ζητάς στην κάθε σκέψη μου. Τη μέρα μου ξυπνάει πρώτη λέξη σου. Αυθεντικές στιγμές. Στο άρωμα σου δίνομαι. Αυθεντικός καφές. Με πάθος παραδίνομαι.
Mr. Brown. Αυθεντικές στιγμές. Αυθεντικός καφές. Φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε στο Τσίριο στάδιο, ημίχρονο, Απόλλων Άρης 1-0 με τον γκολ του Φώτη Παπουλή στο 20ο λεπτό. Ένα παιχνίδι πάρα πολύ σημαντικό και για τις δύο ομάδες, για τον Άρη που διεκδικεί την παραμονή του στην κατηγορία και θέλει να λάβει μέρος στα play-off και να παλέψει εκεί για την οριστική παραμονή του στην πρώτη κατηγορία και φυσικά ενδιαφέρεται και για το τι συμβαίνει στα άλλα παιχνίδια. Εθνικός Ένωση Νέων Παραλιμνίου ήταν στο 1-1 και αυτό είναι ένα βολικό αποτέλεσμα για τον Άρη. Η ΑΕΛ κέρδιζε τα κούκλια στην Πάφο με 1-0 και αυτό είναι ένα καλό νέο αν θέλετε για τον Άρη. Για τον Απόλλωνα αυτό το 1-0 ήρθε σε μια φάση που μίλησε αν θέλετε η ποιότητα των παιχτών του, χωρίς να είναι καλύτερος ο Απόλλωνας, χωρίς να επιβληθεί στον αγωνιστικό χώρο, κατάφερε να προηγηθεί με τον Σαγκόη να δίνει assist στον Παπουλή και αυτός να τελειώνει την φάση μέσα στην μεγάλη περιοχή της ομάδας του Άρη. Έχω δίπλα μου τον Μάριο Χαραλάμπους για τον σχολιασμό του παιχνιδιού. Μάριε, είπαμε αρκετά και στο πρώτο ημίχρονο, έτσι τη γενική εικόνα για τους φίλους που ίσως και τώρα να έχουν συντονιστεί μαζί μας. Ναι, η εικόνα του πρώτου ημίχρονου ήταν, είδαμε ένα αναγνωριστικό πρώτο 10 λεπτό, 15 λεπτό. Από εκεί και πέρα ο Απόλλωνας ανέβασε για ένα 7 λεπτό, 8 λεπτό την απόδοση του, κατάφερε να σημειώσει τον γκολ και από εκεί και πέρα τα ενία του αγώνα τα πήρε η ομάδα του Άρη, όπου προσπάθησε για την ισοφάριση και είχε αρκετές προϋποθέσεις για να απειλήσει την εστία του Απόλλωνα. 10 τελικές, 5-6 στο στόχο. Είναι αρκετά καλό για πρώτο ημίχρονο και από το 20 και μετά πιστεύω ότι η ομάδα του Άρη είναι καλύτερη στον αγωνιστικό χώρο, αν και δεν βρήκε την μεγάλη ευκαιρία. Εκτός από το σουτ το μεγάλη, ναι, από μακρινή απόσταση. Από εκεί και πέρα ένας Απόλλωνας που μας έχει συνηθίσει φέτος με επαγγελματικές νίκες, ποιοτική ομάδα, έμπειρη ομάδα που αρκείται σε μία-δύο φάσεις για να μπορέσει να σκοράρει. Και αυτό έκανε και στον πρώτο ημίχρονο. Είδαμε ότι άλλαξαν την πάσα 2-3 ποδοσφαιριστές και κατάφερε και σκόραρε. Πάμε στον Ηλία τον Πονηρό κάτω στους πάγκους, αν υπάρχει κάποιο νεότερο. Ηλία. Δεν υπάρχει πρόθεση από τους δύο τεχνικούς για αλλαγή. Αφενός από τον Απόλλωνα να είναι ικανοποιημένοι γιατί προηγούνται. Από την άλλη στον Άρη έκλεισαν καλά το ημίχρονο, μόνο το γκολ τους έλειπε. Απλώς όπως και στο πρώτο μέρος Βόρη θα περιμένουν να ξεκινήσουν ταυτόχρονα όλα τα παιχνίδια που είναι σε εξέλιξη και το δεύτερο μέρος και εδώ στη Λέμεσο. Φαντάζομαι με το κινητό στο χέρι ο τέταρτος διαιτητής της συνάντησης, ο Μάριος Νικολάου, πρέπει να είναι μπροστά σου, νομίζω είναι με το κινητό στο χέρι, έτσι. Ακριβώς όπως και ο παρατηρητής. Υπάρχουν παιχνίδια που υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον, όπως γίνεται αντιληπτό στο Παφιακό το ΑΕΚ Κουκλιών ΑΕΛ, αλλά και ο Εθνικός Άχνας Ένωση, όπου κρίνεται στο επόμενο 45 λεπτό, θα κρινθεί η παραμονή. Βλέπουμε τώρα και το πλάνο Ηλία, τον τέταρτο να είναι με το κινητό στο χέρι και να περιμένει την οδηγία για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου σε όλους τους αγώνες ταυτόχρονα, για να μην υπάρχει οποιοδήποτε θέμα. Είναι εντάξει, κάποια στοιχειώδη πράγματα που έχουν να κάνουν με την διαφάνεια σε ένα πρωτάθλημα που εν πάση περιπτώσει όχι μόνο το φετινό, έχει πληγεί αν θέλετε η αξιοπιστία του πολλές φορές με τους πάρα πολλούς φακέλους που είχαν έρθει από την UEFA. Εν πάση περιπτώσει ας ελπίσουμε αυτό το φαινόμενο να είναι στο παρελθόν, να μείνει στο παρελθόν, να μην εμφανίζεται στο κυπριακό ποδόσφαιρο τόσο συχνά όσο τα προηγούμενα χρόνια. Είμαστε έτοιμοι για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Θυμίζουμε ο Απόλλωνας προηγείται 1-0 του Άρη για την 26η αγωνιστική, τελευταία της κανονικής περίοδου. Ο Απόλλωνας θα συνεχίσει στην πρώτη εξάδα για την διεκδίκηση του τίτλου. Ο Άρης θέλει να μην είναι σήμερα το τελευταίο του παιχνίδι στην πρώτη κατηγορία. Θέλει να λάβει μέρος στο δεύτερο γκρουπ και να διεκδικήσει στα επόμενα 10 παιχνίδια την παραμονή του στην κατηγορία έναρξη.
στο δεύτερο ημίχρονο, με τον Μερκή να δίνει στον Βάλε και ένα γέμισμα κάτω από τον χώρο του κέντρου σε αυτά τα στις πρώτες στιγμές του δεύτερου ημιχρόνου, πάντα με το ακουστικό και στα άλλα παιχνίδια που διεξάγονται αυτή την ώρα. Αλλά να θυμίσουμε φυσικά και το πολύ μεγάλο ντέρπι που θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε από την Primetel, Ομόνοια ΑΠΟΕΛ στις 6, το κλασικό ντέρπι του κυπριακού ποδοσφαίρου, που φέτος είναι επίσης πολύ σημαντικό βαθμολογικά και για τις δύο ομάδες. Ο Άρης στην εκτέλεση αυτού του φάουλ θα κερδίσει το πρώτο κόρνερ στο δεύτερο ημίχρονο, μόλις 50 δευτερόλεπτα μετά την έναρξη της επανάληψης. Ο Κόγε διεκδίκησε εκεί την μπάλα, τον Κάνεν έχει δουλέψει τις τιμένες φάσεις, το είπαμε, ακούσαμε και τον Ηλία τον Πονηρό να λέει ότι ζητάει συγκεκριμένα πράγματα. Εδώ Πιντσέλη θα κάνει απευθείας μεγάλη φάση, πολύ μεγάλη φάση για τον Άρη, με τον Τουράν να χάνει μια τεράστια ευκαιρία και τον Κάνεν να κρατάει το κεφάλι του. Πολύ μεγάλη φάση, την βλέπουμε ξανά εδώ. Πιντσέλη ευνηδιάζεται το Βάλε, το ίδιο όμως ευνηδιάζεται και ο Τουράν που έπρεπε αυτή τη φάση να την τελειώσει, αν μη τι άλλο. Δεν κατάφερε να βρει την μπάλα όπως θα έπρεπε. Πολύ μεγάλη φάση για τον Άρη με το καλημέρα του δεύτερου ημιχρόνου. Πρέπει να πούμε για τον προβολή που έβαλαν εκεί οι δύο ποδοσφαιριστές του Απόλλωνα και απεισόδησαν ένα σίγουρο γκολ. Ακριβώς ο Μάριος Στυλιανού μαζί με τον Κουγιόν έκαναν εξαιρετικό μαρκάρισμα εκεί με την προβολή. Απέφυγαν ένα σίγουρο γκολ. Ο Βάλε ήταν εκτεθειμένος, ήταν εκτός, δεν μπορούσε να αντιδράσει και έτσι αποσόβησαν ένα σίγουρο γκολ. Και ήταν και μια διαφορετική εκτέλεση από όσες έχουμε δει. Ακριβώς, στον πρώτο δόκο, ναι. Αλλά είδαμε ότι πάλι οι παίχτες του Άρη κέρδισαν. Ίσως γιατί περίμεναν οι παίχτες του Απόλλωνα στο δεύτερο δοκάρι να τα έχουν συζητήσει στο ημίχρονο όλα αυτά που λέγαμε και εμείς στο πρώτο μέρος. Εν πάση περιπτώσει, άλλη μια πολύ μεγάλη στιγμή για τον Άρη μετά το δοκάρι. Αυτή είναι ίσως και μεγαλύτερη ευκαιρία από το σημείο που ήταν. Στο 49 ο Τουράν χάνει μια πολύ σπουδαία ευκαιρία για την ισοφάριση. Τίποτα ιδιαίτερο σε αυτή τη φάση για την ελαφρά ταξιαρχία με τον Ρέις που έχουμε σχολιάσει καθ' όλη τη διάρκεια του πρώτου ημιχρόνου ότι κερδίζει σχεδόν όλες τις κεφαλιές, είτε στην επίθεση είτε και ακόμα περισσότερο στην άμυνα του Άρη. Συνέχεια στο παιχνίδι με τον Βάλε να ψάχνει τον Παπουλή, αυτό που μόλις τώρα λέγαμε, ο Ρέις κερδίζει την κεφαλιά από τον Παπουλή. Η μπάλα θα είναι για τον Άρη με την επαναφορά, με την εκτέλεση του πλαγίου. Γκολ για την ΑΕΚ στο 83 με την Δόξα. 0-1 προηγείται η ΑΕΚ στο παιχνίδι που άνοιξε την αυλαία. Στις 3:30 ξεκίνησε εκείνο το παιχνίδι, γι' αυτό και είναι στο 83ο, τέταρτο λεπτό εκεί. Τελειώνει εκείνο το παιχνίδι. 0-1 και περισσότερο αδιάφορο παιχνίδι από κάθε άλλο. Η παλιά που βγαίνει τώρα στη μεγάλη περιοχή δεν έκανε το σταμάτημα που θα ήθελε ο Ντάιμεν. Ο Απόλλωνας τώρα με τον Χαμτανί και τον Παπουλή. Ο Ρομπέρ ψάχνει τον Σαγκόη, ο οποίος ζητάει χέρι σε αυτή την φάση, στην προσπάθεια του Ρέις, ο οποίος με την σειρά του απαντάει ότι σταμάτησε την μπάλα με το στήθος. Οι δύο προπονητές, Χριστάκης Χριστοφόρου, τον Κάνεν και τώρα ο Ρομπέρ στην μέση για να εκτελέσει αυτό το πλάγιο. 0-1 προηγείται και η Νέα Σαλαμίνα της Αλκής και αυτό το παιχνίδι ξεκίνησε στις 4 και αυτό ουσιαστικά αδιάφορο. Με την Αλκή να έχει ήδη υποβιβαστεί, τη Σαλαμίνα να μην αντιμετωπίζει σοβαρό πρόβλημα παραμονής και γι' αυτό και εκείνο είναι τα δύο παιχνίδια μαζί με το Δόξα τα λιγότερο ενδιαφέροντα αυτής της αγωνιστικής. Από εκεί και πέρα όμως έχουμε μόνο μεγάλα παιχνίδια με αποκορύφωμα, αν θέλετε, το ντέρπι Ομόνοια ΑΠΟΕΛ που θα αρχίσει στις 6 και θα μπορείτε να το παρακολουθήσετε από την Primetel. Πιντσέλη στον χώρο του κέντρου που του αρέσει να οργανώνει το παιχνίδι σε ελεύθερο ρόλο. Από τα δεξιά τώρα η προσπάθεια του Άρη, σέντρα στη μεγάλη περιοχή. Ο Βάλε θα βγει αλλά δεν θα μαζέψει. Μπάλα παραμένει όμως σε
πόδια απεχτούν το Απόλλωνα και σταματάει η όποια προσπάθεια του Άρη να ισοφαρίσει αυτή τη φάση. Ο Μεριέμ εκτελεί το πλάγιο στον Χαμπτανή. Μπάλα παραμένει στον Απόλλωνα με τον Πιτσέλη να παραχωρεί το πλάγιο. Ακριβώς στη γραμμή, την κεντρική γραμμή του σταδίου, του γηπέδου, με τον Στυλιανού που ήταν από τους διακριθέντες στο πρώτο ημίχρονο για τον Απόλλωνα. Όλες σχεδόν οι προσπάθειες του Απόλλωνα ξεκίνησαν από τα δεξιά. Άλλη μία τώρα με τον Μεριέν να δίνει δεξιά στον Λόπες. Η προσποίηση θα μείνει εντός αγωνιστικού χώρου. Η μπάλα θα καταφέρει να σώσει την προσπάθεια ο Αριστίδου για τον Άρη. Και τώρα ο Ντάιμεν προσπαθεί να βγάλει τον Άρη. Το παιχνίδι ανοίγει σιγά σιγά. Ο Άρης για την ώρα παραμένει στην κατηγορία γιατί δεν κερδίζει η Ένωση και προφανώς δεν μπορεί να στηρίζεται σε αυτό, γιατί πρέπει και στο δικό του παιχνίδι να έχει ένα καλό αποτέλεσμα. Μεριέμ θα δώσει στον Γκουγιόν έξω από τη μεγάλη περιοχή. Κάθετη πάσα προς τον Παπουλή δεν θα κάνει καλό κοντρόλ. Η μπάλα κατευθείαν έξω. Οι μεταβιβάσεις, Μάρια, νομίζω ότι είναι το θέμα του Απόλλωνα σήμερα. Όντως, ο Μεριέμ είναι πίσω από την καλή του εικόνα που μας έχει συνηθίσει και χωρίς να περνάει μπάλα από τα πόδια του, που ομολογουμένως είναι ο πιο ποιοτικός παίχτης του κέντρου του Απόλλωνα. Από αυτόν πρέπει να περνούν οι τελικές πάσες και δυστυχώς είναι κάπως πίσω από απόδοση. Πάμε κάτω και στον Ηλία τον Πονηρό, αν υπάρχει κάποιο νεότερο από τους πάγκους των δύο ομάδων. Ηλία. Είναι αυτό που επισημαίνετε εσείς δύο εδώ και ώρα, Βόρη, ότι θέλει καλύτερη κυκλοφορία της μπάλας και καλύτερη τελική πάσα ο Χρυσάκης Χριστοφόρου να αναλάβει και πάλι τα ενία του αγώνα. Απόλλωνας, από την άλλη, ο Τον Κάνεν ζητάει από τους παίχτες του να το πιστέψουν, να δώσουν όλες τις δυνάμεις και να είναι πιο ουσιαστικοί και αυτή στην τελική προσπάθεια. Απλώς μια παρένθεση για τον Ολλανδό, ότι κάποιος από την εξέδρα των φίλων του Άρη του φώναξε να χρησιμοποιήσει ο Τίνα. Αν άκουσα καλά, και γύρισε ο Τον Κάνεν προς εξέδρα και είπε είναι τραυματίας, κάνετε ιδιαίτερο μάθημα. Έχει φοβερό χιούμορο τον Κάνεν, όσοι το γνωρίζουν. Να δούμε αυτή τη φάση για τον Άρη. Το σούτ από τον Τουράν κοντράρει και καταλήγει στον Βάλε. Λέγαμε για το χιούμορ του τον Κάνεν, είναι ένας από τους προπονητές που έχει ένα δικό του στυλ και από την ΑΕΚ όταν τον πρωτογνωρίσαμε, αλλά και τώρα στον Άρη. Πέραν του ότι είναι ένας εξαιρετικός προπονητής σε θέματα τακτικής, νομίζω αυτό δεν χρειάζεται να το πούμε εμείς, φαίνεται και από τη δουλειά που κάνει στις ομάδες του. Κερδίζει αυτή την μάχη ο Απόλλωνας στον χώρο του κέντρου. Λάθος πάσα, αυτό που έχουμε σημειώσει αρκετές φορές. Οι μεταβιβάσεις για τον Απόλλωνα στο σημερινό παιχνίδι είναι ένα θέμα που χρήζει σίγουρα βελτίωσης για όσα λεπτά απομένουν. Αν μπορεί φυσικά ο Απόλλωνας να βελτιώσει αυτό το κομμάτι του παιχνιδιού του για να πετύχει ίσως ένα δεύτερο τέρμα και να πάρει την νίκη στο σημερινό παιχνίδι απέναντι σε μια ομάδα που πατάει καλύτερα από το 1-0 και μετά. Η μπάλα θα περάσει έξω. Ο Κόγε είναι στο έδαφος. Από την προηγούμενη φάση δεν δόθηκε φάουλ από τον Χριστό Νικολαίδη. Απλώς δόθηκε λίγος χρόνος στον Κόγε να σηκωθεί. Βλέπουμε εδώ το replay. Μόνος του δεν υπάρχει κάποιο φάουλ. Παραπάτησε και χρειάστηκε λίγο χρόνο για να επανέλθει χωρίς κάποια παράβαση στην φάση από τον Ρομπέρ. Γέμισμα τώρα από τον Πάνο τον Κωνσταντίνου, ψάχνοντας τον Τουράν. Η μπάλα θα φτάσει στον Παπουλή, Ρομπέρ και οι δύο με θητεία στο ελληνικό πρωτάθλημα. Φάουλ τώρα για τον Μεριέν και τον Απόλλωνα. Με τον Παπουλή να επιστρέφει και πάλι την μπάλα πίσω στον Καρυπίδη και ο Καρυπίδης με θητεία στην Ελλάδα. Κάνει όμως το λάθος αυτή τη φάση ο Κέρκες, αρχηγός του Άρη στο σημερινό παιχνίδι. Η παλιά που βγαίνει από τον Πιτσέλη στον Οκόγε χέρι. Αυτό τουλάχιστον υποδεικνύει ο Χρήστος Νικολαίδης. Ο Οκόγε διαφωνεί και με τη σειρά του λέει ότι χρησιμοποίησε τον νόμο του. Νομίζω ίσως και να έχει δίκιο ο Οκόγε. Δύσκολη φάση σε κάθε περίπτωση, γιατί υπάρχει μια κίνηση από το χέρι που ενδεχομένως και να ξεγέλασε τον Χρήστο Νικολαίδη.
Το 1-0 παραμένει, συμπληρώσαμε 10 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Με τον γκολ του Παπουλή στο 20 και τον Άρη να έχει δοκάρι, οριζόντιο δοκάρι στο 24 με τον Πιντσέλη και μια πολύ μεγάλη φάση στο 49 με τον Τουράν. Παλιά τώρα για τον Οκόγια, ο οποίος είναι έτοιμος να μπει στη μεγάλη περιοχή. Ο Οκόγια μέσα στη μεγάλη περιοχή του Απόλλωνα ψάχνει στήριγμα, θα δώσει στον Τουράν. Πέφτει στην περιοχή εκεί. Δύο-τρεις ποδοσφαιριστές προσπάθησαν και κατάφεραν να βγάλουν την μπάλα από την περιοχή του Απόλλωνα και τώρα η πρώτη κίτρινη κάρτα θα είναι για τον Κέρκες στο παιχνίδι. Προσπάθησε ο Χρήστος Νικολαίδης να μην δείξει τις κίτρινες κάρτες. Βλέπουμε τώρα την προηγούμενη φάση εδώ τον Οκόγια να γυρίσει στον Τουράν. Εκεί ο Κουγιόν πέφτει με αυτοθυσία θα έλεγα και προλαβαίνει τον Τουράν από το να κάνει το σουτ. Ο Κέρκες θα δει την κίτρινη κάρτα στην επόμενη φάση και είναι και η πρώτη κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι. Βλέπετε χάνει το επόμενο παιχνίδι με την κάρτα που είδε, αν και εφόσον ο Άρης μπορέσει να έχει επόμενο παιχνίδι στο φετινό πρωτάθλημα, πάντα σε συνδυασμό με τα άλλα αποτελέσματα. Τον Κάνεν στο πλάνο μας και ο Χριστάκης Χριστοφόρου. Είναι η ώρα που αρχίζουν και σκέφτονται και τις πρώτες αλλαγές στο παιχνίδι. Δεν ξέρω, Μάρια Χαραλάμπους, τι θα άλλαζες εσύ αν ήσουν προπονητής? Εγώ θα άλλαζα τον Λόπες για πρώτο και έτσι θα κάνει ο Χριστάκης. Τον Λόπες και τον Μεριέμ. Αυτοί οι δύο είμαι σίγουρος ότι θα... Ο Άρης αλλάζει κάτι για σένα? Όχι πέρα από το να φρεσκάρει, ενώ αλλάζει κάτι σε τακτική, σε πρόσωπα? Όχι, ο Άρης συνεχίζει από εκεί που μείνε. Πιστεύω δείχνει πιο ζωντανό στον αγωνιστικό χώρο. Επιζητά τον γκολ ο Άρης και... Θα δούμε αυτή τη φάση με τον Οκόγια να μένει στη μεγάλη περιοχή. Θα γυρίσει στον Τουράν. Γκολ! Γκολ για τον Άρη με τον Τουράν από το γύρισμα του Οκόγια στο 58. 1-1 ο Άρης. Ισοφαρίζει από μια προσπάθεια που ξεκίνησε από τα δεξιά με τον Οκόγια να κάνει το γύρισμα την κατάλληλη στιγμή και ο Τουράν να μπαίνει ουσιαστικά με την μπάλα στα δίχτυα. Βλέπουμε ξανά τη φάση. Ο Οκόγια το γύρισμα την κατάλληλη στιγμή, ο Τουράν πήγε ο ίδιος μέσα στην εστία με στα δίχτυα με το πλασέ του, κάνοντας το 1-1 για τον Άρη στο 58. Πάμε κάτω στους πάγκους στον Ηλία τον Πονηρό και για αντιδράσεις αλλά και για την αλλαγή που ετοιμάζει αμέσως ο Απόλλωνας. Ηλία. Όπως γίνεται αντιληπτό, νομίζω η εικόνα μιλάει από μόνη της. Πανηγυρίστηκε έξαλα τον γκολ του Άρη από όλους, και τον κόσμο και τον πάγκο της ελαφράς ταξιαρχίας. Ενώ στον Απόλλωνα ετοίμαζε αλλαγή, κατά κάποιο τρόπο την είχε στο μυαλό του ο Χριστάκης Χριστοφόρου, είχε πάρει κάποιες οδηγίες ο Ρομπέρτο Γκαρσία. Θα περάσει σε λίγο στο παιχνίδι. Αυτός που θα περάσει εκτός είναι ο Χαμντανί, ο οποίος φαίνεται μετά τον τραυματισμό του να είναι ανέτοιμος, να μην μπορεί να βγάλει ακόμη 90 λεπτό. Μάλιστα. Άρα θα περιμένουμε και κάποιες αλλαγές. Θα επιστρέψει ο Μεριέμ πίσω. Λάθος τώρα. Ο Οκόγια απέναντι από τον Βάλε. Έτοιμος για το 1-2. Για να δούμε. Ο Οκόγια μέσα θα φτάσει πολύ πλάγια. Θα πλασάρει και θα τον προλάβουν. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Άρη. Ο Μερκής θα σώσει τον Απόλλωνα σε αυτή τη φάση. Πολύ μεγάλη φάση για τον Άρη. Κλασική ευκαιρία και τώρα θα έχουμε την αλλαγή. Βλέπουμε όμως την φάση. Εδώ το λάθος. Ο Οκόγια θα βγει φάτσα με τον Βάλε. Θα κάνει την προσπάθεια, θα περάσει κιόλας. Ανοίγει λίγο περισσότερο την μπάλα. Φτάνει πλάγια. Κάνει το σουτ. Ο Μερκής όμως θα τον προλάβει. Η πολύ μεγάλη φάση στο 60 για τον Άρη με τον Οκόγια. Ο Άρης που θα μπορούσε να γυρίσει το παιχνίδι μέσα σε δευτερόλεπτα. Μάρια Χαραλάμπους. Βλέπουμε τώρα και την αλλαγή. Ο Χαμντανί φεύγει και ο Γκαρσία θα πάρει την θέση του. Περιμένουμε και τις εσωτερικές αλλαγές. Θα πάει πιο πίσω ο Μερία. Ναι. Και θα παίξει. Στο πρώτο δοκάρι, νέο κόρνερ για τον Άρη. Η εκτέλεση στο πρώτο δοκάρι, ο Χαραλάμπους έπιασε την κεφαλιά. Κάπου χτύπησε η μπάλα σε παίκτη του Απόλλωνα και έχουμε νέο κόρνερ για την ομάδα του Άρη που έχει ισοφαρίσει. Βρίσκεται μόλις έναν γκολ μακριά από την παραμονή, ό,τι και να γίνει στα άλλα παιχνίδια.
επιθετικό φάουλ από τον Χρήστο Νικολαίδη. Σφυρίζεται στην επόμενη φάση. Πάμε στον Ηλία τον Πονηρό κάτω. Απλώς να αναφέρω για το πλάο του Απόλλωνα. Έχει πάει στα άκρα ο Σανγκό, η κορυφή της επίθεσης ο Γκαρσία, δεξιά ο Λόπες και πίσω από το επιθετικό θα είναι ο Φώτης Παπουλής. Το είδαμε και κοντρά στη Νέα Σαλαμίνα αυτό το πλάνο. Και να αναφέρω ότι ο Χρυσάκης Χριστοφόρου προσπαθεί να αφιπνίσει τους παίχτες του, αφού βλέπει εδώ και ώρα να μην μπορούν να κάνουν κάποια καλή ενέργεια. Σε διακόπτουμε, Ηλία, γιατί κίτρινη κάρτα στον Αριστίδου για δυνατό φάουλ. Θα το δούμε σίγουρα στο replay στον Λόπες. Στον Λόπες, ναι. Έφυγε μπάλα και μετά χτίσε τον παίχτη. Θα το δούμε τώρα. Εδώ πέφτει με τις τάπες. Πάρα πολύ επικίνδυνο φάουλ. Πολύ επικίνδυνο φάουλ. Κίτρινη κάρτα γεμάτη που λέμε. Έτσι όπως κράτησε το παιχνίδι ο Χρήστος Νικολαίδης, δύσκολα θα δινόταν και κόκκινη κάρτα. Χάνει και το επόμενο παιχνίδι ο Αριστίδου από αυτή την επικίνδυνη φάση. Το φάουλ στον Λόπες, πάρα πολύ δυνατό φάουλ, το οποίο δεν μπορούσε φυσικά να περάσει χωρίς κίτρινη κάρτα. Το παδί του Απόλλωνα προσπαθούν να βοηθήσουν την ομάδα τους μετά την ισοφάριση από τον Άρη, και από την άλλη πλευρά οι οπαδοί του Άρη φυσικά πολύ πιο λίγοι. 2-0 προηγείται η ΑΕΛ της ΑΕΚ Κουκλιών και φαίνεται ότι οδεύει προς την νίκη και εκείνο το παιχνίδι ενδιαφέρει. Για να δούμε όμως τη φάση τώρα με τον Μεριέν, μέσα στη μεγάλη περιοχή να κάνει την σέντρα. Ο Αριστίδου θα κάνει την κεφαλιά, σουτ και κόρνερ από τον Στυλιανό. Το σουτ, το κόρνερ για τον Απόλλωνα, το κόρνερ. Δεύτερο γκολ σημειώνει και η Νέα Σαλαμίνα στο παιχνίδι με την αρκή εδώ. Θα χτυπήσει στην κοιλιά τον Πιτσέλη, δεν υπήρχε κάτι περισσότερο. Το κόρνερ για τον Απόλλωνα. 6 κόρνερ ο Άρης, 2 είναι το δεύτερο για τον Απόλλωνα μόλις τώρα στο 63ο λεπτό. Με τον Μεριέμ να φέρνει την μπάλα στην μεγάλη περιοχή. Κεφαλιά θα κερδιθεί από τον Πιτσέλη. Καθαρίζει ο Άρης αυτή τη φάση που είχε την τεράστια ευκαιρία με τον Ογκόγε στο 60. Κατάφερε στο 58 να ισοφαρίσει και στην αμέσως επόμενη φάση ουσιαστικά έχασε την τεράστια ευκαιρία με τον Ογκόγε. 63 λεπτά παιχνιδιού. Πάμε κάτω στον Ηλία τον Πονηρό. Για να ολοκληρώσουμε με το του Άρη, απλώς ο Κόγε ελπίζει όλοι να μην είναι μοιραίος και σήμερα, γιατί ήταν σε αρκετά παιχνίδια μοιραίος. Ένας παίχτης πολύ γρήγορος που μπορεί να τρυπώσει αντίπαλη άμυνα, αλλά από ό,τι έχει δείξει σε αυτές τις πρώτες 26 αγωνιστικές δυσκολεύεται στο τελείωμα, κάνει πάντα τη χειρότερη δυνατή επιλογή. Και στη φάση αυτή που λέμε, η Ηλία ήταν μόνος του με πολύ χώρο, προτίμησε να περάσει τον Βάλε, αυτό ήταν και που του τύχησε τελικά να μην καταφέρει να σκοράρει. Ενώ και στον γκολ Βόρη γύρισε την μπάλα προς το τέρμα, γιατί του το ζήτησε από πριν ο Κάνεν. Είχε μια φάση νωρίτερα που δεν σουτάρε. Σε αυτή τη φάση που πρόλαβε ο Στυλιανού με Κουγιόν, ενώ είχε καθαρό πτυχικό πεδίο για να κάνει το σουτ. Εντάξει, ήταν νομίζω ότι και πιο σωστή επιλογή του εκεί. Έδωσε έτοιμο γκολ στον Τουράν. Είναι ο άνθρωπος που χρεώνεται την assist για την ομάδα του Άρη. Ο Σαγκόη είχε κάνει την assist για τον Απόλλωνα στον γκολ του Παπουλή. Ανεβαίνει πάντως έτσι ρυθμός στο παιχνίδι, η ένταση αν θέλετε. Ο Απόλλωνας θέλει ένα δεύτερο γκολ για την προσπάθεια που κάνει για το πρωτάθλημα. Ο Άρης απέχει ένα γκολ από την παραμονή και δεν θα ενδιαφέρεται πλέον για το τι θα κάνουν οι άλλες ομάδες που επίσης παλεύουν για την παραμονή τους. Τουράν τώρα στην κάθετη προσπάθεια θα πάρει το φάουλ από τον Μερκή, ο οποίος θα δει την κίτρινη κάρτα και αδιαμαρτύρητα. Ο Μερκής θα είναι ο πρώτος παίχτης του Απόλλωνα. Βλέπετε από πίσω φάουλ, καθαρό φάουλ, σωστή κίτρινη κάρτα από τον Χρήστο Νικολαίδη. Είναι η πρώτη κίτρινη κάρτα σε παίχτη του Απόλλωνα, είναι στον αρχηγό, ο οποίος έκανε ένα φάουλ για να σταματήσει κιόλας την επίθεση που ήταν πάρα πολύ επικίνδυνη για τον Άρη με τον Τουράν να φεύγει απέναντι από την εστία του Βάλε, έχοντας και επιλογή δεξιά τον Κόγε. Και να δούμε αυτή την στημένη φάση για τον Άρη.
Στο 65ο λεπτό βλέπετε τον Χρήστο Νικολαίδη να ξεκαθαρίζει ότι θα πρέπει πρώτα να σφυρίξει και μετά να εκτελέσει ο Ντάιμεν αυτό το φάουλ, ή και ο Πιτσέλη που είναι κοντά στην μπάλα. Ο Πιτσέλη είχε ένα σουτ στο... Ζήτησε αλλαγή ο Κέρκες, μας ενημερώνει ο Ηλίας ο Πονηρός. Θα πάμε σε λίγο να δούμε τι θα γίνει με την αλλαγή του Κέρκες. Για την ώρα προέχει αυτή τη στημένη φάση για τον Άρη στο 66. Τον Κάνεν παρακολουθεί και φυσικά θέλει στο τέλειωμα αυτής της φάσης να πανηγυρίσει ένα γκολ. Για να δούμε. Πιτσέλη ή ο Ντάιμεν. Κάποιες διαμαρτυρίες για την απόσταση που βρίσκεται το τείχος. Ο Ντάιμεν θα εκτελέσει πάνω από τα δοκάρια. Τελειώνει ανεκμετάλλευτη αυτή η φάση για τον Άρη. Παίχτης που θα τον Πιτσέλη. Τελικό αποτέλεσμα στο Μακάριο στάδιο, 0-1 νίκη στο παιχνίδι εκεί για την ΑΕΚ. Κέρδισε την Δόξα, ήταν το πρώτο παιχνίδι που άνοιξε την αυλαία της αγωνιστικής. Ηλία, πες μας για την αλλαγή που ετοιμάζεται. Θα περάσει στο παιχνίδι ο Φίλιπ Τίμοφ, εκτός ο Κέρκες, νομίζω έχει μείνει από δυνάμεις ο Βοσνίος. Γύρισε προς τον πάγκο, ζήτησε αλλαγή, δεν νομίζω ότι αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα τραυματισμού. Ωραία, θα δούμε και με την αλλαγή αν αλλάζει κάτι ή αν τον Κάνεν απλώς φρεσκάρει την ομάδα του, αν είναι για λόγους, αν θέλεις, φρεσκάδας που γίνεται αυτή η αλλαγή, αν τη ζήτησε ο Κέρκες για αν έχει κάποιο πρόβλημα. Ο Βάλ θα μαζέψει την μπάλα και θα δώσει τώρα συνέχεια στο παιχνίδι. Παίζουμε στο 67, 1-1 Απόλλων και Άρης, με τον Απόλλων να ανοίγει το σκορ στο 20 λεπτό με τον Παπουλή και στο 58 τον Τουράν να ισοφαρίζει για τον Άρη. Στην κόψη του ξηραφιού αυτό το παιχνίδι και για τις δύο ομάδες, και οι δύο ομάδες θέλουν ένα δεύτερο γκολ. Και γι' αυτό αναμένουμε να ανοίξει αυτό το παιχνίδι αρκετά, αφού ο Άρης με ισοπαλία δεν κερδίζει κάτι αν η Ένωση κερδίζει στο δικό της παιχνίδι με τον Εθνικό. Παπουλής τώρα θα δώσει δεξιά στον Λόπες. Καλή φάση για τον Απόλλωνα, η σέντρα που θα βγει παράλληλη. Ο Πάνος Κωνσταντίνου είναι σε ετοιμότητα και μαζεύει την παράλληλη σέντρα που βγήκε από τον Λόπες. Μάρια Χαραλάμπους, τι μπορούμε να πούμε κοντεύοντας πλέον στο 70. Φαίνεται ότι ο Απόλλωνας έχει ισοζυγίσει το παιχνίδι και με την είσοδο του Γκαρσία και την οπισθοχώρηση του Μεριέμ. Παίζει, κυκλοφορά καλύτερα την μπάλα. Αλλά πάντα ο Άρης είναι πολύ επικίνδυνος στις αντεπιθέσεις, διαθέτει αρκετά γρήγορους ποδοσφαιριστές όπως είπαμε στην αρχή. Να δούμε αυτή τη φάση για τον Απόλλωνα με τον Γκαρσία εντός περιοχής, να είναι έτοιμος να κάνει τη σέντρα. Έχει και την επιλογή του Λόπες, κάνει τις προσποιήσεις, είναι κλεισμένος καλά, θα κάνει τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Θα κόψουν οι παίκτες του Άρη. Μια επικίνδυνη στιγμή πήγε να δημιουργήσει ο Απόλλωνας με τον Γκαρσία, Καρυπίδης και Ρομπέρ. Χάκολα τελικά θα φύγει για τον Άρη. Θα δούμε τώρα την αλλαγή σε δευτερόλεπτα. Παλιά τώρα που βγαίνει δεν είναι καλή για τον Στυλιάνο από τον Γκαρσία. Χαραλάμπους θα βρει τον Πιτσέλη, ανοιχτή άμυνα του Απόλλωνα. Η μπάλα μπροστά στον Τουράν, για να δούμε με τον Καρυπίδη. Τουράν Καρυπίδη σε μια μονομαχία σε αυτή τη φάση. Τουράν θα κάνει την παλιά στο δεύτερο δοκάρι. Ο Ντάιμερ είναι έτοιμος να σουτάρει. Τελευταία στιγμή ο Ρομπέρ θα καταφέρει να κόψει την μπάλα με αυτοθυσία, θα έλεγε κάποιος. Πολύ καλή στιγμή για τον Άρη που βρίσκει χώρους κενούς στην άμυνα του Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας θέλει την νίκη, το λέμε ξανά και ξανά, για την διεκδίκηση του τίτλου. Και τώρα σε αυτή τη φάση φάνηκε ξεκάθαρα ότι την διεκδικεί με ρίσκο αυτό το δεύτερο γκολ. Παλιά για τον Παπουλή. Θα κόψουν οι του Άρη που κερδίζουν άλλη μια μάχη. Πιτσέλη μπροστά στον Τουράν και πάλι ανοιχτή άμυνα του Απόλλωνα. Τουράν με το Μερκή. Με τοπικά προς την εστία του βάλε το σούτ από μακριά. Κακή επιλογή από τον Τουράν. Πάμε τώρα για την αλλαγή του Άρη. Βλέπουμε τώρα την προηγούμενη φάση. Στον Ντάιμεν η μπάλα. Έκανε το σουτ, ο Ρομπέρ πρόλαβε και με το κεφάλι στη συνέχεια. Πολύ καλή προσπάθεια από τον Ρομπέρ. Έγινε τώρα η αλλαγή για την ομάδα του Άρη. Έφυγε ο Χάκολα από το παιχνίδι. Είναι η πρώτη αλλαγή. Ο Τίμοφ
θα πάρει την θέση του. Η πρώτη αλλαγή για τον Άρη στο σημερινό παιχνίδι. Έφυγε ο Χάκολα λοιπόν, τη θέση του πήρε ο Τίμοφ, η αλλαγή στο 71. Ο Απόλλωνας προσπαθεί για το δεύτερο γκολ με τον Μεριέμ να δίνει μπροστά στον Λόπες. Σαγκόη που έχει εξαφανιστεί, θα λέει κάποιος, στο δεύτερο ημίχρονο. Προσπαθεί να μπει στο παιχνίδι και να βοηθήσει την ομάδα του για αυτό το δεύτερο γκολ. Η παλιά που βγαίνει είναι σε καθαρή θέση offside ο Τουράν εξού και αφήνει την μπάλα. Μεριέμ, Γκουλιόν, τον Κάνεν στον πάγκο του και ο Χριστάκης Χριστοφόρου σε αγωνία πολύ μεγάλη και οι δύο, γιατί ξέρουν ότι αυτό το αποτέλεσμα για τον Απόλλωνα σίγουρα δεν είναι καλό. Για τον Άρη θα πρέπει να δούμε και τι γίνεται στα άλλα παιχνίδια. Για την ώρα πάντως αυτό το σκορ φτάνει για τον Άρη και περισσεύει, αλλά κανένας δεν μπορεί να ξέρει τι θα συμβεί στο τελευταίο 20 λεπτό, κυρίως στο παιχνίδι στο Παραλίμνη, εκεί που ο Εθνικός και η Ένωση είναι στο 1-1. Μέσα στη μεγάλη περιοχή τώρα ο Γκαρσία πήγε να γυρίσει. Ο Χαραλάμπους θα καθαρίσει τη φάση και ο Κόγε τώρα για τον Άρη προσπαθεί να βγει στην αντεπίθεση. Ο Ρομπέρ θα τον σταματήσει και τώρα και πάλι η προσπάθεια του Απόλλωνα στον χώρο του κέντρου. Από τα αριστερά η προσπάθεια που εκδηλώνεται με τον Ρομπέρ να δίνει στο Σαγκόη. Σαγκόη αλλάζει την μπάλα καλά με τον Γκαρσία. Το σούτ όμως του Σαγκόη θα χτυπήσει στα σώματα και δεν θα πάρει πορεία προς την εστία. Άλλο ένα σούτ κάπως βεβαιασμένο από τον Σαγκόη που κάνει και φάουλ στον Κέρκες στην προσπάθεια του να ξανακερδίσει την μπάλα. Βλέπουμε εδώ το replay. Φάουλ από τον Σαγκόη στον Κέρκες. Προσπάθησε να κλέψει σε ένα σημείο που αν τα κατάφερνε θα ήταν σίγουρα πολύ επικίνδυνο για την εστία του Άρη. Μάρε Χαραλάμπους, πλησιάζουμε προς το τελευταίο τέταρτο. Όντως είναι ένα παιχνίδι πολύ ενδιαφέρον. Βλέπουμε και οι δύο ομάδες επιδιώκουν το δεύτερο γκολ. Ο Απόλλωνας βρέθηκε αρκετές φορές με αρκετούς καινούς χώρους πίσω, όπου ο Άρης, αν ήταν πιο προσεκτικός, μπορούσε να σημειώσει και δεύτερο και τρίτο γκολ. Από εκεί και πέρα βλέπουμε, όπως είπα προηγουμένως, με την επιστροφή του Μεριέμ στο χώρο του κέντρου να προσπαθήσει να παίξει πιο ορθόδοξα και με την είσοδο του Γκαρσία, με ένα πιο επιθετικό σχήμα, μπορώ να πω. Από εκεί και πέρα είναι ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι και θα δούμε ποια ομάδα θα καταφέρει να σημειώσει το δεύτερο γκολ. Πέτυχε τρίτο γκολ η ΑΕΛ στην Πάφο και σίγουρα καθαρίζει εκεί την νίκη κόντρα στα Κούκλια και παραμένει και στην πρώτη θέση ό,τι και να συμβεί στη συνέχεια. Η γυριστή κεφαλιά από τον Γκαρσία πήγε να βρει τον Παπουλή. Κακό timing σε αυτή τη φάση για τον Απόλλωνα. Δεν βγήκε η φάση όπως θα ήθελαν. Η μπάλα περνάει από όλους και φτάνει στον Στυλιανό, ο οποίος είναι εκεί στο σημαίακι του κόρνερ. Δεν θα καταφέρει να σταματήσει την μπάλα και θα χαθεί η κατοχή για τον Απόλλωνα. Θα περάσει στον Άρη. 1-1 πάντα. Στο σκορ 73 λεπτά, πάμε στο 74 λεπτό. Στο 20 λεπτό άνοιξε το σκορ Απόλλωνας με τον Παπουλή. Ο Άρης ισοφάριζε στο 58 με τον Τουράν. Κάκιστη εδώ η προσπάθεια από τον Παπουλή που προσπάθησε να γυρίσει, δεν τα κατάφερε, δεν έπιασε καλά την σέντρα και χάνεται άλλη μια προϋπόθεση για τον Απόλλωνα, που θέλει στο τέταρτο που απομένει και κάτι περισσότερο, να πετύχει αυτό το δεύτερο γκολ που θα τον διατηρήσει σε απόσταση 3 βαθμών από την κορυφή, με βάση και την εξέλιξη στο άλλο παιχνίδι. Η ΑΕΛ κερδίζει 3-0, άρα φεύγει τώρα 6 βαθμούς πάνω από τον Απόλλωνα, 5 αν υπολογίσουμε ότι εδώ είναι ισοπαλία το παιχνίδι, αλλά σε κάθε περίπτωση ο Απόλλωνας θέλει την νίκη για να παραμείνει στην διεκδίκηση. Σέντρα που θα βγει, έχει περάσει μπαλά, έχει περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Προσπάθεια που βγήκε για την ομάδα του Άρη και δεν είχε αίσια κατάληξη. Ο Τίμοφ που πέρασε στο παιχνίδι ως αλλαγή ήταν ο παίκτης που προσπάθησε να κάνει τη σέντρα. Η παλιά τώρα που βγαίνει θα κοπεί από τον Καρυπίδη. Κέρκες στο χώρο του κέντρου με τον Τουράν να χάνει όμως τη μάχη από τον Μερκή.
Πολύ καλή άμυνα από τον αρχηγό του Απόλλωνα στην συγκεκριμένη φάση. Λόπες κλείνεται από 3, βλέπετε. Αλλά θα καταφέρει να βρει κάποιο χώρο για να ελιχθεί, αλλά η πάσα του δεν ήταν καλή. Ο Άρης που βγάζει πολύ καλές πιέσεις, Μάριε, στα φτερά ιδιαίτερα. Και πίσω τα δύο τα στόπερ είναι αλάθαστη, δηλαδή δεν άφησα σε καμιά περίπτωση εκτεθειμένους τους επιθετικούς. Δίνουν μια σιγουριά στην ομάδα του. Ο Κέρκες που έχει χτυπήσει στην προηγούμενη φάση, αν και έκανε φάουλ, αλλά έχει χτυπήσει ο ίδιος και δείχνει να πονάει. Για να δούμε και την φάση εδώ, ίσως από τον αγκώνα του Μεριέν στη φάση μέσα φυσικά. Φάουλ είναι σωστό για τον Απόλλωνα, αλλά έχει χτυπήσει ο αρχηγός του Άρη και για να δούμε αν είναι. Είχαμε ακούσει και πριν τον Ηλία τον Πονηρό να λέει ότι ζήτησε ο Κέρκες μια αλλαγή. Δεν ξέρω τώρα αν αλλάζει κάτι στο σχεδιασμό του Τον Κάνεν, γιατί είδαμε τελικά να φεύγει ο Χάκολα και όχι ο Κέρκες. Ο ίδιος ο Τον Κάνεν να παραμείνει στο παιχνίδι, να αντέξει ακόμη λίγο, αλλά δεν ξέρω, τώρα έχει κάποιο πόνο στο στήθος, αν διακρίνω καλά. Απλώς να σημειώσουμε ότι το γκολ που πέτυχε ο Άρης κόντρα στο Απόλλωνα ήταν το πρώτο που δέχονται και ανόλευκοι μετά από 5 παιχνίδια, 4 στο πρωτάθλημα και στο κύπελλο που είχαν κρατήσει ανύπαρκτη την ιστορία τους. Πολύ καλό στατιστικό αυτό. Το φάουλ που εκτελέστηκε δεν ήταν καλό από τον Σαγκόη και είδαμε και πριν την κάρτα, την σχετική για την κάρτα που είδε, την κάρτα που είδε ο Μερκής και χάνει το επόμενο παιχνίδι. Και δεν ξέρουμε και με ποια ομάδα θα είναι. Θα πρέπει να ολοκληρωθεί αυτή η αγωνιστική για να ολοκληρωθεί η εικόνα που έχουμε για την πρώτη εξάδα και για να βγουν τα ζευγάρια που θα προκύψουν στη συνέχεια. Παλιά που βγαίνει τώρα ο Παπουλής εντός περιοχής. Πλασάρει ο Παπουλής, γκολ για τον Απόλλωνα. 2-1 ο Απόλλωνας με τον Παπουλή να κάνει πολύ σωστά τη δουλειά του απέναντι από τον Παύλο τον Κωνσταντίνου για δεύτερη φορά στο σημερινό παιχνίδι. Είχε όλη την ψυχραιμία να κάνει τις προσποιήσεις, να περιμένει μέχρι τον Παύλο Κωνσταντίνου να διαλέξει πλευρά. Βλέπουμε δεν υπάρχει offside. Κάνει την προσποίηση, περιμένει τον Παύλο Κωνσταντίνου να διαλέξει πλευρά και τον πλασάρει. Εξαιρετικό τελείωμα από τον Παπουλή, όπως και στο πρώτο γκολ. Στο 78 ο Παπουλής κάνει το 2-1 και πάλι σε ένα χρονικό διάστημα που ο Απόλλωνας δεν είχε τις απαντήσεις στην αμυντική γραμμή του Άρη, αλλά όταν έχεις Μάριε παίχτες που μπορούν να τελειώσουν έτσι τις φάσεις όπως βλέπουμε, νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Σωστό, είναι και εξαιρετικό το τελείωμα από τον Παπολή. Είδατε την προσπίση που έκανε σε τερμοφύλακα, τον έκανε να χάσει την ισορροπία του και μετά ήταν εύκολο να πλασάρει. Είναι αυτό που λέγαμε, ότι ο Απόλλωνας διαθέτει ποιοτικούς ποδοσφαιριστές και δεν χρειάζεται πολλές ευκαιρίες για να κάνει τον γκολ. Ενώ απέναντίας ο Άρης που βρήκε περισσότερες ευκαιρίες δεν κατάφερε να σημειώσει το δεύτερο γκολ. Έτσι, ακριβώς αυτό. Πάει για διπλή αλλαγή ο Άρης, μας ενημερώνει ο Ηλίας Πονηρός και βλέπω τον πάγκο του Απόλλωνα να έχει σηκωθεί όλος για αυτό το φάουλ στο Ρομπέρ, για αυτή τη διεκδίκηση. Δεν δόθηκε φάουλ. Για αγκονιά προφανώς αυτή είναι η διαμαρτυρία. Πάντως υπάρχει παιχνίδι ακόμα. Ο Ντουράν θα δώσει καλή φάση για τον Τίμοφ μέσα στη μεγάλη περιοχή. Θα πάρει το φάουλ. Θα πάρει το φάουλ σε πολύ καλό σημείο για τον Άρη. Η προσοχή όλων πέρασε. Βλέπουμε εδώ τον Μιτσέλη που ανοίγει το χέρι. Νομίζω ότι ίσως είναι και κίτρινη κάρτα, έτσι, ανοίγει το χέρι χωρίς... Κίτρινη είναι σίγουρα. Ναι. Ενώ ανοίγει το χέρι για να εκτοπίσει τον Ρομπέρ, δεν είναι για να διεκδικήσει την κεφαλιά και απλώς να τον χτυπάει, αλλά είναι σκόπιμη ενέργεια σίγουρα για να εκτοπίσει. Δεν είναι τόσο βάναυσο ίσως για να είναι κόκκινη κάρτα, αλλά σίγουρα κίτρινη κάρτα στον Πιτσέλη. Δεν δόθηκε κάτι. Έχουμε φάουλ για τον Άρη σε πολύ καλό σημείο. Ηλία, σε ακούμε από τους πάγκους. Θα περάσει ο Γιούσεφ αντί του Κέρκες. Περιμένει ακόμη λίγο για αυτή τη αλλαγή ο κύριος Κάνεν. Θα περάσει, όπως είπα, ο Γιούσεφ αντί του Κέρκες. Το είπαμε και νωρίτερα για τον Βόσνιο. Ο Πάνος Θεοδόρου ξαναξεκίνησε ζέσταμα. Ίσως περιμένει να δει τι θα έχουμε σε αυτή τη φάση και στα επόμενα λεπτά. Βλέποντας και κάνοντας λοιπόν, είδαμε και την επαναληπτική προβολή για το φάουλ που κέρδισε ο Άρης. Καθαρό φάουλ. Σε καλό σημείο, Πιτσέλη
είναι και ο Ντάιμεν πάνω από την μπάλα, είναι και ο Κόγε. Για να δούμε ποια επιλογή θα κάνουν οι παίκτες του Άρη. Παίζουμε στο 80. 2-1 προηγείται ο Απόλλωνας με τα 2 τέρματα του Παπουλή. Σοβάρισε με τον Τουράν στο 58 ο Άρης και τώρα έχει μια πολύ καλή στημένη φάση με 3 παίκτες πάνω από την μπάλα. Για να δούμε ποιος θα επιλέξει και πώς θα εκτελέσει αυτό το φάουλ σε πάρα πολύ καλό σημείο. Πιτσέρι θα εκτελέσει, πολύ μεγάλη απόκρουση από τον Βάλε. Πολύ μεγάλη απόκρουση από τον Μπρούνο Βάλε στην γωνία και παίρνει φυσικά για τα συγχαρητήρια. Βλέπουμε ξανά πολύ καλή εκτέλεση και από τον Πιτσέλη στο παραθυράκι. Ο Βάλε πανέτοιμος θα σώσει τον Απόλλωνα από αυτό το δεύτερο γκολ που φαινόταν πολύ κοντά με την πολύ καλή εκτέλεση. Αλλαγές τώρα, η αλλαγή για τον Άρη. Η αλλαγή για τον Άρη έχει γίνει την ώρα που είναι έτοιμος ο Άρης να προχωρήσει στην εκτέλεση του κόρνερ. Πισινή κεφαλιά, μπάλα θα περάσει. Απόλλωσο προσπαθεί τώρα ο Απόλλωνας να βγει στην αντεπίθεση με τον Μερίμ. Αν κατάφερνε εδώ να τσιμπήσει την μπάλα, ο Μερίμ θα έβγαινε πολύ μεγάλη φάση για τον Απόλλωνα. Ανεβαίνει και η ένταση στο παιχνίδι. Ανεβαίνει η ένταση όσο ανεβαίνει το ενδιαφέρον και όσο πλησιάζουμε προς το τέλος. Πάμε και πάλι στον Ηλία τον Πονηρό για την αλλαγή. Ηλία, απλά την είδαμε έτσι λίγο βιαστικά. Όπως είπαμε, πέρασε ο Γιούσεφ αντί του Κέρκες. Αν άκουσα καλά, το Βόσνιο Βόρη είχε ταχυκαρδίες ο παίκτης του Άρη. Ζητούσε επίμονα την αλλαγή. Μάλιστα. Να είναι όλα καλά με τον Κέρκες, αφού ζήτησε αλλαγή. Δεν νομίζω να είναι κάτι το ανησυχητικό, απλώς λόγω και της έντασης και της ηλικίας. Okay. Είναι στον πάγκο τώρα, έγινε η αλλαγή. Την βλέπουμε με τον Γιούσεφ να έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο στη θέση του Κέρκες και είναι η δεύτερη κίνηση για την ομάδα του Άρη. Καμία αλλαγή στα άλλα παιχνίδια, όπως είναι η κατάσταση ο Άρης ακόμα και με ήττα στο παιχνίδι εδώ διατηρείται στην πρώτη κατηγορία και μπαίνει στην εξάδα για να παλέψει για την παραμονή, αλλά υπάρχει ακόμα χρόνος και στο Δασάκι, εκεί που Εθνικός και Παραλίμνη ήταν στο 1-1. Η ΑΕΚ πλέον χάνει με 3-0 από την ΑΕΚ και προφανώς δεν μπορεί να πάρει την νίκη εκεί και η ισοπαλία θα είναι ένα πολύ μεγάλο θαύμα. Ο Απόλλωνας είναι μπροστά στο σκορ με τον Παπουλή που πέτυχε 2 τέρματα και 2 τέρματα με εξαιρετικά τελειώματα, κάτι που χαρακτηρίζει, θα έλεγε κανείς, τον Παπουλή σε γενικές γραμμές. Λόπες τώρα στο Σαγκόη, η σέντρα του Σαγκόη, η μπάλα θα περάσει από όλους. Καλή στιγμή για τον Απόλλωνα με τον Καρσία να μην μπορεί να ακουμπήσει την μπάλα και να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Καλή στιγμή για τον Απόλλωνα. Μπαίνοντας στο τελευταίο δεκάλεπτο μαζί με τις καθυστερήσεις, Μάνη Χαραλάμπους, τι περιμένουμε να δούμε ακόμα σε αυτό το παιχνίδι, γιατί έχουμε δει πάρα πολλά. Εγώ είμαι σίγουρος ότι θα υπάρξουν αρκετές φάσεις μέχρι το τέλος. Από τη μία ο Άρης σίγουρα θα επιτεθεί για να σημειώσει ένα δεύτερο γκολ για να ισοφαρίσει. Από την άλλη ο Απόλλωνας ίσως να βρει αρκετούς χώρους τώρα πίσω και αν είναι προσεκτικός ίσως να τελειώσει το παιχνίδι με ένα τρίτο γκολ. Πάμε και πάλι κάτω στον Ηλία τον Πονηρό, ετοιμάζει τρίτη αλλαγή ο Άρης. Περνά ο χρόνος, γίνει αντιληπτό ότι ψάχνει γκολ ο Άρης, τα παίζει όλα για όλα τον Κάνεν, Πάμπος Πιτάκας. Θα περάσει στο αγωνιστικό χώρο, δεν ξέρω αν βγει ακόμη κάποιος από την επίθεση, αλλά νομίζω θα τους αφήσει όλους μέσα. Ο Κάνεν τα παίζει όλα για όλα. Ούτως ή άλλως, Ηλία, έτσι όπως είναι τα πράγματα, είτε χάσει είτε φέρει ισοπαλία, δεν αλλάζει κάτι για τον Άρη. Εφόσον στο άλλο παιχνίδι παραμείνει η κατάσταση ως έχει, αν η Ένωση πετύχει δεύτερο γκολ, η ισοπαλία δεν φτάνει στον Άρη. Άρα χρειάζεται 2 γκολ. Άρα περισσότερο θα έλεγα ότι το μυαλό όλων αρχίζει πλέον να μεταφέρεται στο Δασάκι, γιατί ο Άρης δύσκολα θα γυρίσει αυτό το παιχνίδι, αν και έτσι όπως ήταν η εξέλιξη του παιχνιδιού, σε κάποια στιγμή έφτασε κοντά και στην ανατροπή. Αλλά το ποδόσφαιρο είναι τόσο απρόβλεπτο που καλά είναι να περιμένουμε. Ο Κόγε τώρα θα βάλει αριστερά στον Τίμοφ. Ο Τίμοφ θα μπει στην περιοχή, νομίζω ότι είναι θέατρος αυτή τη φάση. Φάνηκε
φάνηκε από το γρήγορο από τη γρήγορη προβολή της φάσης. Στο 85ο λεπτό η ΑΕΛ πετυχαίνει και τέταρτο γκολ στην Πάφο και τώρα η αλλαγή για τον Άρη με τον Οκόγε να φεύγει και τον Πιτάκα να περνάει στη θέση του. Φρεσκάρει θα λέγαμε περισσότερο παρά ρισκάρει τον Κάνεν, έτσι Μαρία? Ναι, όντως έβγαλε επιθετικό, έβαλε επιθετικό, σίγουρα φρεσκάρει την επίθεση. Εντάξει, ένα γκολ για τον Άρη είναι ένας βαθμός, ασχέτως του τι θα γίνει στο άλλο παιχνίδι, για την δεύτερη φάση του πρωταθλήματος. Πάει για 4-4-2 τον Κάνεν. Ήρθε ο Τίμοφ, ναι, πάει ο Τίμοφ δεξιά, να δούμε αυτή τη φάση Ηλία και θα έρθουμε για να μας πει στις λεπτομέρειες. Η σέντρα δεν ήταν καλή, πάμε και πάλι στον Ηλία κάτω. Από ό,τι έχω προσέξει έχει έρθει ο Τίμοφ δεξιά, νομίζω έχει πάει ο Πιντσέλη αριστερά. Να δούμε αυτή τη φάση Ηλία, το offside στον Τουράν, παλιά που βγήκε, έβγαινε μόνος του, να δούμε, είναι ξεκάθαρα πιο μπροστά. Καθαρή περίπτωση offside, σωστός ο πρώτος βοηθός, μπαίνοντας στα τελικά στάδια του παιχνιδιού και αυτού αλλά και στο δασάκι που ενδιαφέρει άμεσα τον Άρη και λέμε ότι ο Άρης με αυτό το σκορ εδώ παραμένει, αν παραμείνει και το άλλο σκορ στο δασάκι, το 1-1 δηλαδή. Μέσα στη μεγάλη περιοχή ο Παπουλής θα στρώσει στον Γκουγιόν, η μπάλα θα περάσει out. Το σουτ του Γκουγιόν φάνηκε να παίρνει έτσι μια κάπως περίεργη τροχιά, αλλά κατέληξε out χωρίς. Βλέπουμε ξανά την φάση εδώ, αλλά χτύπησε, ήταν λίγο όχι και τόσο καλή η τοποθέτηση του ποδιού του Γκουγιόν στο σουτ. Φάουλ για τον Άρη. Ναι, στην τριπλή ισοβαθμία, το έχουμε πει Ηλία, στην τριπλή ισοβαθμία πέφτουν τα κούκλια και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει μέχρι το τέλος, με τη βαθμολογία να αλλάζει μέχρι το τελευταίο λεπτό. Θα δούμε φυσικά αν υπάρξει κάποια διαφοροποίηση. Χαμός και γκολ για τον Άρη, μπέρδεμα και γκολ για τον Άρη με τον Ιούσεφ. Απρόβλεπτη εξέλιξη σε αυτή τη φάση, ένα μπέρδεμα εκεί στην άμυνα του Απόλλωνα. Ολέθριο, λάθος, εύκολο γκολ, φτηνό γκολ για τον Απόλλωνα, αλλά πολύτιμο ίσως για τον Άρη που με τον Ιούσεφ ισοφαρίζει στο 88. 2-2 λοιπόν, βλέπουμε τη φάση, το γέμισμα, η μπάλα στον αέρα, κανένας δεν μπορεί να διώξει όπως θα έπρεπε, έρχεται ο Ιούσεφ και το γκολ για τον Άρη με τον Ιούσεφ εδώ, βλέπετε την κατάλληλη στιγμή έβαλε το πόδι του στο 88. Ο Καρυπίδης κοίταζε το βάλε, αν έπρεπε να βγει, κοιτάξτε, ούτε πήγε. Ένα φτηνό γκολ για τον Απόλλωνα. Ο Βάλε προσπάθησε δύο φορές να βγει, μετάνιωσε. Αυτό το γκολ είναι πολύ κακό για τον Απόλλωνα. Θα δείξει πόσο καλό είναι για τον Άρη. Χάμπερ θα περάσει στο παιχνίδι σε λίγο στη θέση του Λόπες. Είναι η αλλαγή που ετοιμάζει ο Χριστάκης Χριστοφόρου. Φάουλ τώρα για τον Απόλλωνα. Πολύ χορταστικό παιχνίδι θα λέγαμε. 2-2, 4 γκολ. Είχαμε δοκάρι, είχαμε ευκαιρίες. Πολύ σημαντικό παιχνίδι. Ήταν ούτως ή άλλως, αλλά και στον αγωνιστικό χώρο οι δύο ομάδες έχουν βγάλει μια εικόνα έτσι πολύ καλή. Αλλαγή τώρα με τον Χάμπερ να παίρνει τη θέση του Λόπες. Ο Απόλλωνας που θέλει τρίτον γκολ πλέον. Διότι ναι μεν είναι καλό αποτέλεσμα τον Άρη, όμως άσχημο για τον Απόλλωνα. Και για τον Άρη είναι καλό αποτέλεσμα. Αν δεν κερδίσει και να κερδίσει. Θα δούμε, ναι. Αν μείνει το 2-2 και να κερδίσει η Ένωση, είναι τριπλή ισοβαθμία, πέφτουν τα κούκλια. Ακριβώς. Άρα για την ώρα πέφτει η Ένωση Νέου Παραλιμνίου. Και ό,τι και να γίνει στο άλλο παιχνίδι, με αυτό το αποτέλεσμα ο Άρης με το 2-2 συνεχίζει στην επόμενη φάση, ό,τι και να συμβεί στο δασάκι. Ναι. Από εκεί και πέρα η Ένωση είναι τι θα κάνει και αν θα μπορέσει. Αν το κρατήσει ο Άρης είναι στην πρώτη κατηγορία. Ακριβώς και μπαίνοντας σε μερικά δευτερόλεπτα στην καθυστέρηση. Έχουμε χρόνο καθυστερήσεων, Ηλία.
3 λεπτά αν έχω αντιληφθεί σωστά. 3 λεπτά. Θα δούμε και την φωτεινή πινακίδα του τέταρτου σε λίγο. Ο Άρης κρατάει αυτό το 2-2 που τον διατηρεί στην πρώτη κατηγορία για τα play-off. Ο Απόλλωνας είναι στο 2-2 και χάνει 2 πολύτιμους βαθμούς στην προσπάθεια του για το πρωτάθλημα. Μπαίνουμε στις καθυστερήσεις και για να δούμε αυτή την παλιά που βγαίνει μπροστά. Θα προλάβει ο Καρυπίδης, θα καλύψει την μπάλα μέχρι αυτή να κυλήσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Βιάζεται ο Βάλε και πολύ λογικά. Μεριέμ θα κάνει τώρα το γέμισμα προς τον Μερκή που έχει προωθηθεί. Διώχνουν όπως η του Άρη, μπαίνουμε στον χρόνο καθυστερήσεων. Αυτά τα λεπτά είναι πολύ σημαντικά για τον Άρη και πολύ σημαντικά και για την Ένωση και για την ΑΕΚ Κουκλιών. Θα δούμε πώς θα τελειώσουν και τα άλλα παιχνίδια. Τελικώς στην Πάφο η ΑΕΛ κέρδισε την ΑΕΚ Κουκλιών. Να δούμε αυτή τη φάση για την ομάδα του Άρη μέσα στη μεγάλη περιοχή. Το γύρισμα δεν είναι καλό. Στο δεύτερο δοκάρι έρχεται ο Τίμοφ έτοιμος για το γέμισμα. Θα κάνει τη σέντρα και σούτ έξω. Πολύ καλή φάση, ακόμα μία για τον Τουράν. Ακόμα μία φάση καλή για τον Τουράν. Και για τον Άρη που έχει χάσει πάμπολες ευκαιρίες σήμερα και δεν έχει καταφέρει να βρεθεί μπροστά στο σκορ σε κάποια στιγμή στο παιχνίδι. Η σέντρα που βγαίνει, ο Χρήστος Νικολαίδης ήταν πολύ διαφωτιστικός με την κίνηση του κεφαλιού του ότι δεν υπήρχε πέναρτη, ακόμα και αν χτύπησε στο χέρι. 91,5, πάμε στο 92ο λεπτό. Γέμισμα από τον Μερκή. Γκαρσία θα πάρει την κεφαλιά, ο Χαραλάμπους θα κόψει, διώχνουν όπως η του Άρη. Μπαίνοντας πλέον στα τελευταία στάδια αυτού του συναρπαστικού παιχνιδιού, 2-2. Γέμισμα τώρα από τον Μεριέμι, κεφαλιά από τον Ρέσο που δεν έχει χάσει ούτως ή άλλως κεφαλιά σήμερα. Σούτ από τον Μερκή, γκολ! Απίστευτο γκολ από τον Γιώργο Μερκή. Γκολάρα από τον Μερκή που δεν σκοράρει συχνά, αλλά αυτό το γκολ είναι ίσως όλη η χρονιά για τον Απόλλωνα. Εξαιρετικό γκολ από τον Μερκή. Αυτή η βολίδα κάνει το 3-2 για τον Απόλλωνα στο 93 ουσιαστικά. Και πάλι στις καθυστερήσεις φαίνεται ότι ο Απόλλωνας θα πάρει την νίκη κόντρα στον Άρη. Το πλάνο με τον Πάνο τον Κωνσταντίνου, αυτό της απογοήτευσης είναι χαρακτηριστικό, αλλά για τον Άρη βλέπουμε ξανά τη φάση. Από πολύ μακριά στρώνει την παρασούτα από τον Μερκή. Ασύλληπτο πραγματικά, δεν νομίζω ότι ο Πάνος τον Κωνσταντίνου μπορούσε να κάνει κάτι. Απίστευτο σουτ. Εξαιρετικό γκολ, εξαιρετικό παιχνίδι. Μάρια Χαραλάμπους. Είναι από τα καλύτερα παιχνίδια που παρακολουθήσαμε φέτος. Και όλα τα βλέμματα βλέπω. Τώρα τι να πούμε για τον Άρη που αν μείνει, μακάρι να μην κερδίσει η Ένωση και να διατηρηθεί στην κατηγορία, διότι είναι κρίμα. Και είναι το 4ο-5ο παιχνίδι που δέχεται τόσες καθυστερήσεις ο Άρης και είναι κρίμα, διότι διαθέτει μια πάρα πολύ καλή ομάδα και είδαμε ότι μπορούσε και να πάρει την νίκη. Και βλέπουμε τώρα όλοι οι παίκτες σχεδόν προωθούνται. Λαθασμένη αυτή η μεταβίβαση. 3-2 βλέπετε στο 93 ο Απόλλωνας παίρνει τη νίκη εκτός απρόπτου πλέον, γιατί παίζουμε με τα δευτερόλεπτα. Δεν νομίζω να αλλάξει οτιδήποτε. Με συμπληρωμένο και τον χρόνο των καθυστερήσεων πλέον. Ο Μερκής είναι ο άνθρωπος του αγώνα για τον Απόλλωνα. Τέλος του αγώνα. Τέλος του αγώνα. Τώρα φανταστείτε το πώς νιώθουν τώρα οι ποδοσφαιριστές του Άρου χωρίς να ξέρουν. Πρέπει να περιμένουν. Χωρίς να ξέρουν αν είναι στην κατηγορία. Ακριβώς. Έκαναν πολύ μεγάλη προσπάθεια σήμερα. 3-2 κερδίζει ο Απόλλωνας. Βλέπετε την σχετική κάρτα. Δεν έχουμε χρόνο για να μείνουμε περισσότερο. Πρέπει να πάμε αμέσως στη Λευκοσία στο Γάζι Μπι, εκεί που το παιχνίδι Ομόνοια από ΕΛ ξεκινάει σε δευτερόλεπτα. Αυτά από το Τσίριο Στάδιο.